Job. Chapter 21. Verse 1. But Job answered and said. Chapter 21. Και απεκρίθη ο Ιώβ και είπεν, Hear diligently my speech, and let this be your consolations. ακούσατε με τα προσοχή στην ομιλία μου, και τούτο ας είναι αντί των παρηγοριών σας. Suffer me that I may speak, and after that I have spoken, mock on. Υποφέρετε με να λαλήσω και αφού λαλήσω, εμπεζετε. As for me, is my complaint to man? And if it were so, why should not my spirit be troubled? Μη εις άνθρωπον παραπονούμαι εγώ, γιατί λοιπόν να μη ταραχθεί το πνεύμα μου. Mark me, and be astonished, and lay your hand upon your mouth. Εμβλέψατε εις αίμα και θαυμάσατε, και βάλετε χειρά επί στόματος. Even when I remember I am afraid, and trembling taketh hold on my flesh. Μόνον εάν θυμηθώ, ταρατώμαι, και τρόμος κυριεύει την σάρκα μου. Wherefore do the wicked live, become old, yea, are mighty in power? Διότι η ασεβή ζώση, γυράσκουσι, μάλιστα ακμάζουσιν εις πλούτη. Their seed is established in their sight with them, and their offspring before their eyes. Το σπέρμα αυτών στερεούται εμπρόσθεν αυτών μετά αυτών, και τα εκγόνα αυτών εμπρόσθεν των οφθαλμών αυτών. Their houses are safe from fear, neither is the rod of God upon them. Αλφα γιώτα η και αυτόν είναι ασφαλής από φόβου και ραβδός Θεού δεν είναι επ' αυτούς. Their bull gendereth, and faileth not, their cow calveth, and casteth not her calf. Όβους αυτόν συλλαμβάνει και δεν αποτυγχάνει, δαμαλής αυτόν τεκτεί και δεν αποβαλεί. They send forth their little ones like a flock, and their children dance. Απολιούσι τα τέκνα αυτών ως προβάτα, και τα παιδιά αυτών σκύρτωση. They take the timbrel and harp, and rejoice at the sound of the organ. Λαμβανούσι του τυμπάνων και την κιθάραν και εφραίνονται εις τον ήχον του οργάνου. They spend their days in wealth, and in a moment go down to the grave. Διαγούσι τας ημέρας αυτών εν αγάθης και εν μια στιγμή καταβαίνουσιν εις τον αδίν. Therefore they say unto God, Depart from us, for we desire not the knowledge of thy ways. Και λέγουσι προς τον Θεόν, αποστήθη αφήμων, διότι δεν θέλουμε να γνωρίσουμε τας οδούς σου. What is the Almighty, that we should serve him? And what profit should we have, if we pray unto him? Τι είναι ο παντοδύναμος δια να δουλευόμεν αυτόν, και τι ωφελούμεθα επικαλουμένοι αυτόν. Lo, their good is not in their hand, the counsel of the wicked is far from me. Είδου, τα αγαθά αυτών δεν είναι αντιχείρη αυτών μακράν απέ μου η βούλη των ασεβών. How oft is the candle of the wicked put out, and how oft cometh their destruction upon them? God distributeth sorrows in his anger. Πως ακισβήνεται ο λιχνός των ασεβών, και έρχεται η καταστροφή αυτών επ' αυτούς, ο μικρόν Θεός διαμοιράζει εις αυτούς οδύνας εν τη όργια αυτού. They are as stubble before the wind, and as chaff that the storm carrieth away. Είναι ως αχύρον εμπρόσθεν του ανεμού και ως κόνιορτος, τον οποίον αρπάζει ο ανέμος τροβιλός. God layeth up his iniquity for his children, he rewardeth him, and he shall know it. Ο Θεός φυλάτει την ποινήν της ανομιάς αυτών δια τους ιούς αυτών ανταποδίδει εις αυτούς, και θελούσι γνώριση τούτο. His eyes shall see his destruction, and he shall drink of the wrath of the Almighty. Οι οφθαλμοί αυτών θελούσιν είδη την καταστροφήν αυτών, και θελούσι πει από του θυμού του παντοδύναμου. For what pleasure hath he in his house after him, when the number of his months is cut off in the midst? Διότι ο ασεβής ποιον ειδώνην έχει με αυτόν εν το οίκο αυτού, αφού κοπεί στο μεσόν ο αριθμός των μήνων αυτού. Shall any teach God knowledge? Seeing he judgeth those that are high. Θέλει διδάξει της των Θεών γνώσιν, και αυτός κρίνει τους υψηλούς. One dieth in his full strength, being wholly at ease and quiet. Ο μεν αποθυνίσκει εν το άκρο της ευδαιμονίας αυτού, ενώ είναι κατά πάντα ευτυχής και ήσυχος. His breasts are full of milk,
and his bones are moistened with marrow. Τα πλευρά αυτού είναι πληρή πάχους, και τα οστά αυτού ποτίζονται μυελών. And another dieth in the bitterness of his soul, and never eateth with pleasure. Ο δε αποθνησκεί εν πικρία ψυχής, και ποτέ δεν υφάγει εν υφροσύνη. They shall lie down alike in the dust, and the worms shall cover them. Θελούσι κοίτες Θεού μου εν το χωμάτι, και σκολίκες θελούσι σκεπάσει αυτούς. Behold, I know your thoughts, and the devices which ye wrongfully imagine against me. Είδου, γνωρίζω τους διαλογισμούς σας, και τας πονηρίας τας όποιας μηχαναστρικάτε μου. For ye say, Where is the house of the prince? And where are the dwelling places of the wicked? Διότι λέγεται, που ο οικός του άρχοντος, και που η σκηνή της κατοίκησεως των ασεβών. Have ye not asked them that go by the way? And do ye not know their tokens? Δεν ρωτήσατε τους διαβαίνοντας την οδόν, και τα σημεία αυτών δεν καταλαμβάνετε. That the wicked is reserved to the day of destruction? They shall be brought forth to the day of wrath. Ότι ο ασεβής φυλατεται εις ημέραν αφανισμού, εις ημέραν οργής φέρεται. Who shall declare his way to his face? And who shall repay him what he hath done? Της θέλει φανερώσει εμπροσθέν αυτού την οδόν αυτού, και της θέλει ανταποδοσή εις αυτόν τι αυτός έπραξε. Yet shall he be brought to the grave, and shall remain in the tomb. Και αυτός θέλει φερθεί εις τον τάφον, και θέλει διαμένει εν το μνήματι. The clods of the valley shall be sweet unto him, and every man shall draw after him, as there are innumerable before him. Η βόλη της κύλαδος θελουσιν εις το γλυκίσεις αυτόν, και πας άνθρωπος θέλει πάγει κατόπιν αυτού, καθώς αναρεθμίτη προπορευόνται αυτού. How then comfort ye me in vain, seeing in your answers there remaineth falsehood? Πώς λοιπόν με παρηγορείτε ματιός, αφού εις τας αποκρίσεις σας μένει ψευδός. Chapter 22. Verse 1. Then Eliphaz the Temanite answered and said, Chapter 22. Και απεκρίθη Ελίφας ο Θεμανίτης και είπε, Can a man be profitable unto God, as he that is wise may be profitable unto himself? Δύναται άνθρωπος να ωφελήσει τον Θεόν, διότι φρονιμόσον δύναται να ωφελεί Αυτόν. Is it any pleasure to the Almighty, that thou art righteous? Or is it gain to him, that thou makest thy ways perfect? Είναι ευχαριστήσεις εις των παντοδυναμών, εάν είσαι δικαίος, ή κερδός, εάν κάθεστας αμέμπτους τας οδούς σου. Will he reprove thee for fear of thee? Will he enter with thee into judgment? Μήπως φοβουμένος σε θέλει σε ελέγξει και θέλει ελθεί εις κρίσιν μετά σου. Is not thy wickedness great, and thine iniquities infinite? Η κακιά σου δεν είναι μεγάλη, και αλφα ιώτα ανομία σου απείρη. For thou hast taken a pledge from thy brother for naught, and stripped the naked of their clothing. Διότι έλαβες ένα χειρόν παρά του αδέλφου σου ανέτιος και εστέρησας τους γύμνους από του ενδύματος αυτών. Thou hast not given water to the weary to drink, and thou hast withholden bread from the hungry. Δεν εποτίσας ειδωρ τον δίψοντα, και ειρνήθης χαρτον εις τον πεινώντα. But as for the mighty man, he had the earth, and the honorable man dwelt in it. Ο δε ισχυρός άνθρωπος απελαμβάνε την γην και ο περιβλεπτός κατοκίν αυτή. Thou hast sent widows away empty, and the arms of the fatherless have been broken. Χείρας απεβάλες αβοήθητους, και οι βραχιονές των ορφανών συνετρίβησαν υπό σου. Therefore snares are round about thee, and sudden fear troubled thee. Δια τούτο παγίδες σε περιεκύκλωσαν, και φόβος ευνίδιος σε ταρατή. Or darkness, that thou canst not see, and abundance of waters cover thee. Και σκότος, ώστε δεν βλέπεις και πλημμύρα υδατών σε σκεπάζει. Is not God in the height of heaven? And behold the height of the stars, how high they are. Δεν είναι ο Θεός εν της υψηλής του ουρανού, και θεωρήσον του ύψους των αστρών, πόσον υψηλά είναι. And thou sayest, How doth God know?
can he judge through the dark cloud? Και εσύ λέγεις, τι γνωρίζει ο Θεός, δύναται να κρίνει δια του γνωφού. Thick clouds are a covering to him, that he seeth not, and he walketh in the circuit of heaven. Νέφη αποκρύπτους είναι αυτόν, και δεν βλέπει, και των γυρών του ουρανού διαπορεύεται. Hast thou marked the old way which wicked men have trodden? Μήπως θέλεις φύλαξη την παντοτινήν οδόν, την οποίαν επάτησαν οι άνομοι, Which were cut down out of time, whose foundation was overflown with a flood. οι τίνες αφιερπόστησαν αόρος, και το θεμελιόν αυτών κατεποντήσε χυμαρός. Which said unto God, Depart from us, and what can the Almighty do for them? Οι τίνες υπόν προς τον Θεόν, αποστήθη αφήμων και τη θελικάμι ο παντοδύναμος εις αυτούς. Yet he filled their houses with good things, but the counsel of the wicked is far from me. Αλλά αυτός ενεπλήσεν αγάθων τους οίκους αυτών πλην μακράν απέ μου η βούλη των ασεβών. The righteous see it, and are glad, and the innocent laugh them to scorn. Οι δεκαίοι βλέπουσι και αγάλλονται και οι αθώοι μικτηρίζουσιν αυτούς. Whereas our substance is not cut down, but the remnant of them the fire consumeth. Η μεν περιουσιά ημών δεν υφανισθεί, το υπόλοιπον όμως αυτόν κατατρωγεί πυρ. Acquaint now thyself with him, and be at peace, thereby good shall come unto thee. Οικειοθητή λοιπόν με ταυτού και έσω εν ειρηνή ούτω θέλει έλθει καλόν εις σε. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. Δέχθητη λοιπόν τον νόμον εκ του στόματος αυτού, και βάλε τους λόγους αυτού εν τη καρδιά σου. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up, thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles. Εάν επιστρέψεις προς τον παντοδύναμο, θέλεις εν οικοδομηθεί, εκδίωξας την ανομία μακράν από τον σκήνων σου. Then shalt thou lay up gold as dust, and the gold of Ophir as the stones of the brooks. Και θέλεις επισορεύσει το χρυσιόν ως χώμα και το χρυσιόν του φιός τας πέτρας των χυμαρών. Yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. Και ο παντοδύναμος θέλεις Θεό υπερασπιστής σου, και θέλεις έχει πληθώς αργυρίου. For then shalt thou have thy delight in the Almighty, and shalt lift up thy face unto God. Διότι τότε θέλεις εφραίνεσθε εις τον παντοδυναμόν, και θέλεις υψώσει το πρόσωπον σου προς τον Θεόν. Thou shalt make thy prayer unto him, and he shall hear thee, and thou shalt pay thy vows. Θέλεις δε Θεά αυτού, και θέλεις σου εισακούσει, και θέλεις αποδώσει τα σεύχα σου. Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Και τι αποφασίσεις, θέλει κατόρθους θέησαι και το φως θέλει φέγγει επί τας οδούς σου. When men are cast down, then thou shalt say, There is lifting up, and he shall save the humble person. Όταν ταπεινωθήτης, τότε θέλεις πει, είναι ύψωσης διότι θέλεις οσιτών και κυφώτα τους οφθαλμούς. He shall deliver the island of the innocent, and it is delivered by the pureness of thine hands. Θέλεις οσί και τον μη αθώωνε, δια της καθαρότητος των χείρων σου θέλεις σωθεί. Chapter 23. Verse 1. Then Job answered and said, Της Απτέρ 23. Και απεκρίθη ο Ιωβ και είπε, Even today is my complaint bitter, my stroke is heavier than my groaning. και την σημερών το παραπονόν μου είναι πικρόν, η πληγή μου είναι βαρύτερα του στεναγμού μου. Oh, that I knew where I might find him, that I might come even to his seat. Ήθε να εξευρών που νεύρω αυτόν ήθελον υπάγει έως του θρόνου αυτού. I would order my cause before him, and fill my mouth with arguments. Ήθελον εκθέσει κρίσιν ενώπιον αυτού, και ήθελον εμπλησί το στόμα μου αποδείξεων. I would know the words which he would answer me, and understand what he would say unto me. Ήθελον γνωρίσει τους λόγους τους οποίους ήθελε μη αποκριθεί, και ήθελον νοήσει τι ήθελε μη πει. Will he plead against me with his great power? No, but he would put strength in me.
Μη εν πλήθη δυναμεως θέλει διαμαχές θέματέ μου, ούχε άλλη θελεβαλίσε με προσοχήν. There the righteous might dispute with him, so should I be delivered forever from my judge. Τότε η δυνατό ο δικαίος να διαλεχθεί με ταυτού και η θέλων ελευθερωθεί διαπάντως από του κρήτου μου. Behold, I go forward, but he is not there, and backward, but I cannot perceive him. Είδου, είπα εγώ εμπρός, αλλά δεν είναι και ο πίσω, αλλά δεν βλέπω αυτόν. On the left hand, where he doth work, but I cannot behold him, he hideth himself on the right hand, that I cannot see him. Εις τα αριστερά, όταν εργάζεται, αλλά δεν δύναμαι να είδω αυτόν, κρύπτεται εις τα δεξιά, και δεν βλέπω αυτόν. But he knoweth the way that I take, when he hath tried me, I shall come forth as gold. Γνωρίζει όμως την οδόν μου με δοκιμάσε θέλω εξελθεί ως χρήσιον. My foot hath held his steps, his way have I kept, and not declined. Όπως μου ενέμεινεν εις τα βήματα αυτού έφυλαξα την οδόν αυτού και δεν εξεκλίνα. Neither have I gone back from the commandment of his lips, I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food. Την εντόλην των χείλαιων αυτού, και δεν οπισθοδρομήσα διατηρήσα τους λόγους του στόματος αυτού, μάλλον παρά την αναγκαίαν μου τροφήν. But he is in one mind, and who can turn him? And what his soul desireth, even that he doeth. Διότι αυτός είναι εν μια βούλη και της δυνατέ να αποστρέψει αυτόν, και τι επιθυμεί ψυχέ αυτού, καμνή. For he performeth the thing that is appointed for me, and many such things are with him. Διότι εκτελεί το ορισθένησέ με και πολλά τυχη αυτά είναι μετά αυτού. Therefore am I troubled at his presence, when I consider, I am afraid of him. Δια τούτο καταπληκτώμα από πρόσωπο αυτού συλλογίζομαι και φρυτώ από αυτού. For God maketh my heart soft, and the Almighty troubleth me. Διότι ο Θεός εμαλακώσε την καρδία μου, και ο παντοδύναμος με κατέπληξεν. Because I was not cut off before the darkness, neither hath he covered the darkness from my face. Επειδή δεν απεκόπην προ τους σκότους, και δεν εκρύψε τον γνωφόν από το πρόσωπο μου. Chapter 24. Verse 1. Why, seeing times are not hidden from the Almighty, do they that know him not see his days? Chapter 24. Επειδή οι καιροί δεν είναι και κρυμμένοι από το παντοδύναμο, διότι οι γνωρίζοντες αυτόν δεν βλέπουσι τα σήμερας αυτού. Some remove the landmarks, they violently take away flocks, and feed thereof. Μετακινούσιν οριά εκπαζούσι ρήμια και επιμένουσιν. They drive away the ass of the fatherless, they take the widow's ox for a pledge. Αφαιρούσι την όνον των ορφανών λαμβάνουσι τον βουν της χείρας εις ενεχειρών. They turn the needy out of the way, the poor of the earth hide themselves together. Εξωθούσι τους ενδείς από τη είσοδου οι πτωχοί της γης όμου κρύπτονται. Behold, as wild asses in the desert, go they forth to their work, rising betimes for a prey, the wilderness yieldeth food for them and for their children. Είδου, ως αγριώνει εν τη ερήμο, εξέρχοντα εις τα έργα αυτών εγείρωμενοι προειδιά αρπάγιν η ερήμος διδί τροφήν δι' αυτούς και δια τα τέκνα αυτών. They reap every one his corn in the field, and they gather the vintage of the wicked. Θερίζουσιν αγρών μείοντα εαυτόν, και τριγώσιν αμπελών αδικάς. They cause the naked to lodge without clothing, that they have no covering in the cold. Κάμνωσι τους γύμνους να νυχτερεύωσιν ανεφηματίου, και δεν έχουσι σκεπασμα εις το ψύχος. They are wet with the showers of the mountains, and embrace the rock for want of a shelter. Υγραίνονται εκ των βροχών των ωραίων και εναγκαλίζονται των βράχων, μη έχοντες καταφύγιον. They pluck the fatherless from the breast, and take a pledge of the poor. Εκείνοι αρπαζούσι των ορφανών από του μαστού, και λαμβάνουσιν ενεχειρών παρά του πτωχού. They cause him to go naked without clothing, and they take away the sheaf from the hungry. Κάμνουσιν αυτόν υπαγή γύμνος ανεφηματίου,
και οι βαστάζοντες τα χειροβολάμενους ύπηνοντες. which make oil within their walls, and tread their wine presses, and suffer thirst. Οι εκπιέζοντες το έλεον εντός των τείχων αυτών και πατούντες τους λίνους αυτών, διψώσιν. Men groan from out of the city, and the soul of the wounded crieth out, yet God layeth not folly to them. Άνθρωποι στενάζουσιν εκ της πόλεως, και η ψυχή των πεπληγωμένων βοά ο Θεός δεν επιθετεί εις αυτούς αφροσυνήν. They are of those that rebel against the light, they know not the ways thereof, nor abide in the paths thereof. Ούτε είναι εκ των ανθισταμένων εις το φως δεν γνωρίζουν σε τας οδούς αυτού, και δεν μένουσιν εν τας τριβής αυτού. The murderer rising with the light killeth the poor and needy, and in the night is as a thief. Ο φωνεύσε γυρώμενος την αυγήν φωνεύει των πτωχών και των ενδέει, την δε νύχτα γίνεται ως κλέπτης. The eye also of the adulterer waiteth for the twilight, saying, No, I shall see me, and disguiseth his face. Ο οφθάλμος ομοίως του μύχου παραφυλατεί τον νύκτωμα, λέγον, ο οφθάλμος δεν θέλει με είδη και καλύπτει το πρόσωπον αυτού. In the dark they dig through houses, which they had marked for themselves in the daytime, they know not the light. Εν το σκότι διατρύπωσε τας οικιάς, τας όποιας την ημέραν εσημείωσαν διεύτους, δεν γνωρίζουν σι φως. For the morning is to them even as the shadow of death, if one know them, they are in the terrors of the shadow of death. Διότι η αυγήνη εις πάντας αυτούς κι αν θανατού εάν της γνωρίσει αυτούς, είναι τρομής κι ας θάνατου. He is swift as the waters, their portion is cursed in the earth, he beholdeth not the way of the vineyards. Είναι ελαφρύ επί το πρόσωπον των υδατών ημερής αυτών είναι κατηραμένοι επί της γης δεν βλέπουσι την οδόν των αμπέλων. Drought and heat consume the snow waters, so doth the grave those which have sinned. Η ξηρασιά και η θερμοτής αρπαζούσε τα υδατά της χιόνος, ο δε τα φως τους αμαρτωλούς. The womb shall forget him, the worm shall feed sweetly on him, he shall be no more remembered, and wickedness shall be broken as a tree. Η μήτρα θέλει λησμόνηση αυτούς ως κόλυξ θέλει βοσκέστε υπ' αυτούς δεν θέλουν συνελθεί πλέον εις ανθιμισήν και η αδικιά θέλει συντριφθεί ως ξυλών. He evil in tree ateth the barren that beareth not, and doeth not good to the widow. Κακοποίουση την στήραν την ατέκνον και δεν αγαθοποιούσει την χειράν. He draweth also the mighty with his power, he riseth up, and no man is sure of life. Και κατακράτουσι τους δυνατούς δια της δύναμεως αυτον εγείρονται, και δεν είναι ούδης ασφαλής εν τη ζωή αυτού. Though it be given him to be in safety, whereon he resteth, yet his eyes are upon their ways. Εδώ και μεν ο Θεός εις αυτούς ασφάλειαν και να απαβώνται όμως οι οφθαλμοί αυτού είναι επί τας οδούς αυτών. They are exalted for a little while, but are gone and brought low, they are taken out of the way as all other, and cut off as the tops of the ears of corn. Υψώνονται ο λίγων καιρών και δεν υπάρχουσι, και καταβάλλονται ως πάντες σηκώνονται εκ του μεσού και αποκοπτώνται ως η κεφαλή των ασταχιών. And if it be not so now, who will make me a liar, and make my speech nothing worth? Και αν τώρα δεν είναι ούτω, τις θέλει με διάψευση και εξουθενήσει τους λόγους μου. Chapter 25. Verse 1. Then answered Bildad the Shuhite, and said, Της Απτέρ 25. Και απεκρίθη Βιλδάδος αυχητής και είπεν, Dominion and fear are with him, he maketh peace in his high places. εξουσία και φόβος είναι μετά αυτού εκτελεί ειρήνην εις τα ύψη αυτού. Is there any number of his armies? And upon whom doth not his light arise? Υπάρχει αριθμός των στρατεύματων αυτού, και επειδή δεν ανατέλει το φως αυτού. How then can man be justified with God? Or how can he be clean that is born of a woman? Πώς λοιπόν δυνατέ άνθρωπος να δικαιωθεί ενώπιον του Θεού, ή πώς δυνατέ να είναι καθαρός ο γεγεννημένος εκ γυναικός. Behold even to the moon, and it shineth not, yea, the stars are not pure in his sight. Είδου,
και αυτή η σελήνη δεν είναι λάμπρα, και οι αστέρες δεν είναι καθαροί ενώπιον αυτού. How much less man, that is a worm, and the Son of Man, which is a worm. Πόσον ο λιγότερον ο άνθρωπος, σαπρία, και ο Υιός του άνθρωπου, ο σκολίξ. Chapter 26. Verse 1. But Job answered and said. Chapter 26. Και απεκρίθη ο Ιωβ και είπε, How hast thou helped him that is without power? How savest thou the arm that hath no strength? πόσον βοήθησας τον αδύνατον εσώσας βραχιώνα ενισχύρον. How hast thou counseled him that hath no wisdom? And how hast thou plentifully declared the thing as it is? Πόσον συνεβουλεύσας τον ασόφων και εντελείς συνεδείξας. To whom hast thou uttered words, and whose spirit came from thee? Προς τι είναι απειγγείλας τους λόγους, και την ως πνοή εξήλθεν από σου. Dead things are formed from under the waters, and the inhabitants thereof. Οι νεκροί τρέμουσιν αυτών υποκατωθέν των υδατών, και οι συγκατοικούντες μετ' αυτών. Hell is naked before him, and destruction hath no covering. Γύμνος ο άδης έμπροσθεν αυτού, και η απώλεια δεν έχει σκεπάσμα. He stretcheth out the north over the empty place, and hangeth the earth upon nothing. Εκτείνει τον βορειάν επί το κενόν κρέμα την γην επί το μηδέν. He bindeth up the waters in his thick clouds, and the cloud is not rent under them. Δεσμεύει τα υδατά εις τας νεφελάς αυτού και η νεφελή δεν σχίζεται υποκάτω αυτών. He holdeth back the face of his throne, and spreadeth his cloud upon it. Σκεπάζει το πρόσωπον του θρόνου αυτού, εκτείνει τον εφός αυτού επ' αυτόν. He hath compassed the waters with bounds, until the day and night come to an end. Περιεκύκλωσε τα υδατά με ωρία, έως της συντελείας του φώτος και του σκοτούς. The pillars of heaven tremble and are astonished at his reproof. Η στήλη του ουρανού τρέμουσε και εξιστάντα από της επιτίμησεως αυτού. He divideth the sea with his power, and by his understanding he smitteth through the proud. Ταράτει την θάλασσαν δια της δύναμεως αυτού, και δια της συνέσεως αυτού καταδαμάζει την υπερηφάνιαν αυτής. By his spirit he hath garnished the heavens, his hand hath formed the crooked serpent. Δια του πνεύματος αυτού εκοσμήσε τους ουρανούς, η χείρα αυτού εσχηματίσε τον συστρεφόμενον οφήν. Lo, these are parts of his ways, but how little a portion is heard of him. But the thunder of his power who can understand? Είδου, αυτά είναι μέρη των οδών αυτού, αλλά πόσον ελαχιστόν πράγμα ακούομεν περί αυτού, την δεύροντιν της δύναμεως αυτού της δυνατέ να εννοήσει. Chapter 27. Verse 1. Moreover Job continued his parable, and said, Chapter 27. Και εξεκολούθησεν ο Ιωβ την παραβόλην αυτού και είπε, As God liveth, who hath taken away my judgment, and the Almighty, who hath vexed my soul. Ζει ο Θεός, ο αποβάλλον την κρίση μου, και ο παντοδυναμός, ο πικράνας την ψυχήν μου. All the while my breath is in me, and the Spirit of God is in my nostrils. Ότι πάντα των χρόνων ενωσού η πνοή μου είναι ένεμη και το πνεύμα του Θεού εις τους μυκτήρας μου. My lips shall not speak wickedness, nor my tongue utter deceit. Τα χείλη μου δεν θέλουν συλλαλήσει αδικιάν και η γλώσσα μου δεν θέλει μελέτης ειδωλών. God forbid that I should justify you, till I die I will not remove mine integrity from me. Μη γεννητό εις εμένα σας δικαιώσω έως να εκπνεύσω, δεν θέλω απομακρύνει την ακεραιότητα μου απ' εμού. My righteousness I hold fast, and will not let it go, my heart shall not reproach me so long as I live. Θέλω κρατή την δικαιοσύνη μου και δεν θέλω αφήσει αυτήν η καρδία μου δεν θέλει με ελέγξει ενώσω ζω. Let mine enemy be as the wicked, and he that riseth up against me as the unrighteous. Ο εχθρός μου να είναι όσο ασεβής και ο ανισταμένος κάτε μου όσο παράνομος. For what is the hope of the hypocrite, though he hath gained, when God taketh away his soul? Διότι της ήλπης του υποκριτού, αν και πλέον εκτισέν, όταν ο Θεός αποσπά την ψυχήν αυτού,
Will God hear his cry when trouble cometh upon him? Άραγε θέλει ακούσει ο Θεός την κραυγήν αυτού, όταν επέλθει επ' αυτόν σύμφορα. Will he delight himself in the Almighty? Will he always call upon God? Θέλει εφραίνεσθε εις τον παντοδυναμόν. Θέλει επικαλείστε τον Θεόν εν πάντη καιρό. I will teach you by the hand of God, that which is with the Almighty will I not conceal. Θέλω σας διδάξει τι είναι αντιχείρη του Θεού, τι είναι παρά το παντοδυναμό. Δεν θέλω κρύψει αυτό. Behold, all ye yourselves have seen it, why then are ye thus altogether vain? Είδου, σεις πάντες είδετε γιατί λοιπόν εις θολός τόσον ματέοι. This is the portion of a wicked man with God, and the heritage of oppressors, which they shall receive of the Almighty. Τούτο είναι παρά Θεού ημέρης του ασέβους ανθρώπου, και η κληρονομιά των δυναστών, την όποιαν θελούσι λάβει παρά του παντοδύναμου. If his children be multiplied, it is for the sword, and his offspring shall not be satisfied with bread. Εάν η υψηλόν γιώτα ο μικρόν γιώτα αυτού πολλαπλασιαστοσύν, είναι διατέγκρον φέαν και η εκγόνη αυτού δεν θελούσε χορταστιάτων. Those that remain of him shall be buried in death, and his widows shall not weep. Οι εναπολυφθέντες αυτού θελούσε τάφιεν θάνατο και αλφα γιώτα χείρε αυτού δεν θελούσε κλαύση. Though he heap up silver as the dust, and prepare raiment as the clay. Και αν επισορεύσει αργυριών ως το χώμα και ετοιμασεί ματιά ως των πύλων, He may prepare it, but the just shall put it on, and the innocent shall divide the silver. δύναται με να ετοιμασεί. Πλην ο δικαίος θέλει ενδύθει αυτά και ο αθώος θέλει διαμοιραστεί το αργυριών. He buildeth his house as a moth, and as a booth that the keeper maketh. Οικοδομεί τον οίκον αυτού ως το σαρακιόν, και ως καλύβιν, την όποιαν καμνεί ο αγροφύλαξ. The rich man shall lie down, but he shall not be gathered, he openeth his eyes, and he is not. Πλαγιάζει πλουσιός, πλην δεν θέλεις να ανοίγει τους οφθαλμούς αυτού και δεν υπάρχει. Terrors take hold on him as waters, a tempest stealeth him away in the night. Τρομής λαμβάνουσιν αυτόν ως ύδατα, άνεμος τροβιλός αρπάζει αυτόν την νύχτα. The east wind carrieth him away, and he departeth, and as a storm hurleth him out of his place. Σηκώνει αυτόν ανατολικός ανέμος, και υπάγει και αποσπά αυτόν από το τόπο αυτού. For God shall cast upon him, and not spare, he would fain flee out of his hand. Διότι ο Θεός θέλει ρίψει κατά αυτού συμφοράς και δεν θέλει φύστη από τις χειρός αυτούς πέφτει να φύγει. Men shall clap their hands at him, and shall hiss him out of his place. Θελούσι κρότησε τα σχήρας αυτόν επ' αυτόν, και θελούσι συρρήξει αυτόν από το τόπο αυτόν. Chapter 28. Verse 1. Surely there is a vein for the silver, and a place for gold where they find it. Chapter 28. Βέβαιος είναι το πως του αργυρίου δεν εξάγεται, και το πως του χρυσίου όπου καθαρίζεται. Iron is taken out of the earth, and brass is molten out of the stone. Ο σιδηρός λαμβάνεται εκ της γης και ο χάλκος χύνεται εκ της πέτρας. He setteth an end to darkness, and searcheth out all perfection, the stones of darkness, and the shadow of death. Βαλεμένο ο άνθρωπος οργέει στο σκοτός και ανιχνεύει τα πάντα μέχρι τελειότητος τους γλύφους του σκοτούς και της σκιάς του θάνατου. The flood breaketh out from the inhabitant, even the waters forgotten of the foot, they are dried up, they are gone away from men. Χυμαρός εξόρμα εκ του τοπού όπου κατοικεί υδατά δοκιμαστέ υπό του ποδοστεύτα ολιγοστεύουσι και αναχωρούσιν από των άνθρωπων. As for the earth, out of it cometh bread, and under it is turned up as it were fire. Περίδε της γης, εξ αυτής εξέρχεται ο αρτός και υποκατώθεν αυτής ανασκάπτεται ως υποπύρος. The stones of it are the place of sapphires, and it hath dust of gold. Η λύθη αυτής είναι τόπος σαπφυρών και ναύτη χώμα χρυσίου. There is a path which no fowl knoweth, and which the vultures eye hath not seen.
Την οδόν εκείνην δεν γνωρίζει πτηνομ και οφθάλμος γη πως δεν είδεν αυτήν. The lion's whelps have not trodden it, nor the fierce lion passed by it. Τα θήρια δεν επατήσαν αυτήν, ο αγρίος λέων δεν επέρασε δι' αυτής. He putteth forth his hand upon the rock, he overturned the mountains by the roots. Εκτείνει την χειρά αυτού επί των σκληρών βραχών ανατρέπει τα όρια από τις ρίζες. He cutteth out rivers among the rocks, and his eyes seeth every precious thing. Εγκοπτεί ποταμούς μεταξύ των βραχών και ο οφθάλμος αυτού ανακαλύπτει παν πολύτιμον. He bindeth the floods from overflowing, and the thing that is hid bringeth he forth to light. Δεσμεύει των ποτάμων την πλημμύραν και το κεκριμένον εκφέρει εις φως. But where shall wisdom be found? And where is the place of understanding? Αλλής όουφι επόθεν θέλει ευρεθεί, και που είναι ο τόπος της συνέσεως. Man knoweth not the price thereof, neither is it found in the land of the living. Ο άνθρωπος δεν γνωρίζει την τιμήν αυτής και δεν ευρίσκεται εν τη γη των ζώντων. The depth saith, it is not in me, and the sea saith, it is not with me. Η αβύσσος λέγει, δεν είναι ανεμική, η θάλασσα λέγει, δεν είναι μετέμου. It cannot be gotten for gold, neither shall silver be weighed for the price thereof. Δεν δύναται να δοθεί χρυσιού εναν ταύτης και αργυριούν δεν δύναται να ζυγιστεί εις ανταλλαγμά αυτής. It cannot be valued with the gold of a fir, with the precious onyx, or the sapphire. Δεν δύναται να εκτιμήθη με το χρυσιόν του χι, με τον πολυτιμόν ονυχά και σαπφύρων. The gold and the crystal cannot equal it, and the exchange of it shall not be for jewels of fine gold. Το χρυσιόν και ο κρίσταλος δεν δύναται να εξισωθώσει με αυτήν και ανταλλαγμά αυτής να γίνει με σκεύη καθαρότητα του χρυσιού. No mention shall be made of coral, or of pearls, for the price of wisdom is above rubies. Δεν θέλει μνημονευτεί κοραλιών, η μαργαρίτα διότι η τιμή της σοφιάς είναι υπερτέρα των πολυτιμών λιθών. The topaz of Ethiopia shall not equal it, neither shall be valued with pure gold. Το τοπαζιόν της Αιθιοπίας δεν θέλει εξισώθη με αυτήν δεν θέλει εκτιμήθη με καθαρών χρυσιών. Whence then cometh wisdom? And where is the place of understanding? Πόθεν λοιπόν έρχεται η σοφία, και που είναι ο τόπος της συνέσεως. Seeing it is hid from the eyes of all living, and kept close from the fowls of the air. Είναι βεβαίως και κρυμμένη από τον οφθάλμον παντών των ζώντων, και εσκεπασμένη από τον πτηνών του ουρανού. Destruction and death say, we have heard the fame thereof with our ears. Η απώλεια και ο θάνατος λέγουσι, δια των οτών ημών οικούσαμεν την φήμην αυτής. God understandeth the way thereof, and he knoweth the place thereof. Ο Θεός εννοεί την οδόν αυτής, και αυτός γνωρίζει τον τόπον αυτής. For he looketh to the ends of the earth, and seeth under the whole heaven. Επειδή αυτός θεωρεί ως τον πέρατον της γης, βλέπει υποκάτω πάντως του ουρανού. To make the weight for the winds, and he weigheth the waters by measure. Για να ζυγίζει το βάρος των ανεμών, και να σταθμίζει τα ύδατα με μέτρον. When he made a decree for the rain, and a way for the lightning of the thunder. Ούτε έκαμε νομον δια την βροχήν και οδόν δια την αστραπήν της βροντής. Then did he see it, and declare it, he prepared it, yea, and searched it out. Τότε είδε και εφάνερωσεν αυτήν ηττιμάσεν αυτήν και μάλιστα εξηχνιάσεν αυτήν. And unto man he said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Και είπε προς τον άνθρωπον, είδου, ο φόβος του Κυρίου, ούτως είναι η σοφία, και η αποχή από του κακού συνεσής. Chapter 29. Verse 1. Moreover Job continued his parable, and said, Της άπτερ 29. Και εξεκολούθησεν ο Ιώβ την παραβόλην αυτού και είπεν, Oh that I were as in months past, as in the days when God preserved me. Ο μέγανα ημινός εις τους παρελθόντας μήνας, ως εν τες ημέρες ο Θεός με εφύλατεν. When his candle shined upon my head,
and when by his light I walked through darkness, Ούτε ο λιχνός αυτού ηθάγγεν επί της κεφάλης μου, και δια του φώτος αυτού περιεπατούν εν το σκοτί. as I was in the days of my youth, when the secret of God was upon my tabernacle. Καθώς ήμεινεν τες ημέρες της ακμής μου, ότε η ευνοία του Θεού ήττω επί την σκηνήν μου. When the Almighty was yet with me, when my children were about me, Ότε ο παντοδύναμος ήττω μετέ μου, και τα παιδιά μου κύκλο μου. when I washed my steps with butter, and the rock poured me out rivers of oil, Ότε επλύνων τα βήματα μου με βουτυρών, και ο βραχός εξεχέντια με ποταμούς ελαίου. when I went out to the gate through the city, when I prepared my seat in the street, Ότε δια της πόλεως εξηρχομήνη στην πύλην, ετοιμάζον την καθέδραν μου εν τη πλατεία. the young men saw me, and hid themselves, and the aged arose, and stood up. Είναι με βλέπον και εκρυπτόντο και οι γέροντες εγυρώμενοι ισταντό. The princes refrained talking, and laid their hand on their mouth. Οι έρχοντες επαβών ομιλούντες και έβαλον χειρά επί το στόμα αυτών. The nobles held their peace, and their tongue cleaved to the roof of their mouth. Η φωνή των εγκριτών εκρατήτω, και η γλώσσα αυτών εκολάτω εις των ουρανίσκων αυτών. When the ear heard me, then it blessed me, and when the eye saw me, it gave witness to me. Ότε το οτιόν οικουά και με εμακάριζε, και ο οφθάλμος έβλεπε και έμαρτυρε υπέρ μου. Because I delivered the poor that cried, and the fatherless, and him that had none to help him. Διότι ελευθερούν των πτωχών βόοντα και των ορφανών των μη έχοντα βοηθών. The blessing of him that was ready to perish came upon me, and I caused the widow's heart to sing for joy. Η ευλογία του απολυμένου ήρχετο επέμε και την καρδίαν της χείρας εφραίνων. I put on righteousness, and it clothed me, my judgment was as a robe and a diadem. Εφορούν δικαιοσύνην και ενεδιόμην την ευθύτητα μου ως επενδυτήν και διαδήμα. I was eyes to the blind, and feet was I to the lame. Ήμην οφθάλμος εις των τυφλών και πους εις των χολών εγώ. I was a father to the poor, and the cause which I knew not I searched out. Ήμην πατήρις τους πτωχούς, και την δικήν την όποιαν δεν εγνωρίζον εξηχνιάζον. And I break the jaws of the wicked, and plucked the spoil out of his teeth. Και συνετρίβων τους κίνοδοντας του αδικού και απεσπών το θύραμα από των οδόντων αυτού. Then I said, I shall die in my nest, and I shall multiply my days as the sand. Τότε έλεγον, θέλω αποθάνει εν τη φωλέα μου και ως την αμόν θέλω πολλαπλασιάσει τας ημέρας μου. My root was spread out by the waters, and the dew lay all night upon my branch. Η ρίζα μου ήτο ανοιχτή προς τα υδάτα, και η δρόσος διενυκταρίευεν επί των κλάδων μου. My glory was fresh in me, and my bow was renewed in my hand. Η δόξα μου ανενεούτο εν εμεί, και του τόξον μου εκράτηνε το εν τη χείρη μου. Unto me men gave ear, and waited, and kept silence at my counsel. Με ικροαζόντο προσέχοντας και εις την συμβούλην μου αισιοπών. After my words they spake not again, and my speech dropped upon them. Μετά τους λόγους μου δεν προσέθετον ουδέν, και η ομιλία μου εστάλαζεν επ' αυτούς. And they waited for me as for the rain, and they opened their mouth wide as for the latter rain. Και με περιεμένον ως την βροχήν και ήσαν και χύνοτες ως δια την όψιμον βροχήν. If I laughed on them, they believed it not, and the light of my countenance they cast not down. Έγελον προς αυτούς, και δεν εμπιστευόν και την φεδρότητα του πρόσωπου μου δεν αφήνον να πέσει. I chose out their way, and sat chief, and dwelt as a king in the army, as one that comforteth the mourners. Εάν ηρεσκόμην εις την οδόν αυτών, εκάθημην πρωτός, και κατεσκήνουν ως βασίλευς εν το στρατεύματι, όσο παρηγορών τους τεθλιμμένους. Chapter 30. Verse 1. But now they that are younger than I have me in derision, whose fathers I would have disdained to have set with the dogs of my flock. Chapter 30. Αλλά τώρα οι νεότεροι μου την ηλικιάν με περιγέλωση,
τον οποίον τους πατέρας δεν ήθελον καταδεχθεί να βάλω μετά των κοινών του ποιμνιού μου. Yea, whereto might the strength of their hands profit me, in whom old age was perished? Και ειστί το όντι η δυνατόν να με ωφελήσει η δύναμη των χείρων αυτών, εις τους οποίους ίσχυες εξελιπέ. For want and famine they were solitary, fleeing into the wilderness in former time desolate and waste. Διένδιαν και πίναν ήσαν από μεμονωμένοι εφευγών εις γίναν υδρών, σκοτεινήν, υφανισμένην και ερημών. Who cut up mallows by the bushes, and juniper roots for their meat. Εκοπτών μόλοχην πλησίων των θάμνων και την οριζάν των αρκευθών διατρόφιν αυτών. They were driven forth from among men, they cried after them as after a thief. Ήσαν εκ μεσού δε διωγμένοι εφώναζον επ' αυτούς ως κλέπτας. To dwell in the cliffs of the valleys, in caves of the earth, and in the rocks. Κάτω κουνέν της κρυμνής των χυμαρών, τες τρύπες της γης και της βροχής. Among the bushes they brayed, under the nettles they were gathered together. Μεταξύ των θάμνων όγκοντο υποκάτω των ακανθών συνηγόντο. They were children of fools, yea, children of base men, they were viler than the earth. Αφρονές και δυσφημοί, εκδεδεωγμένοι εκ της γης. And now am I their song, yea, I am their byword. Και τώρα εγώ είμαι το τραγώδιον αυτών, είμαι και η παροιμία αυτών. They abhor me, they flee far from me, and spare not to spit in my face. Με βδελίτονται, απομακρύνονται απ' εμού, και δεν συστελώνται να πτεωσιν εις το πρόσωπον μου. Because he hath loosed my cord, and afflicted me, they have also let loose the bridle before me. Επειδή ο Θεός διέλυσε την υπεροχή μου και με έθλιψεν, απερίψαν και αυτοί των χαλίνων εμπρόσθεν μου. Upon my right hand rise the youth, they push away my feet, and they raise up against me the ways of their destruction. Εκ δεξιών ανιστάντη είναι η απόθουση τους ποδάς μου, και ετοιμάζουσι κάτε μου τας ολέθριους οδούς αυτών. They mar my path, they set forward my calamity, they have no helper. Ανατρεπούσι την οδόν μου, επαυξανούσι την συμφόραν μου, χωρίς να έχωσι βοηθών. They came upon me as a wide breaking in of waters, in the desolation they rolled themselves upon me. Εφορμούσιν ως σφοδρά πλημμυρά, επί της ερημόσεως μου περικυλιόνται. Terrors are turned upon me, they pursue my soul as the wind, and my welfare passeth away as a cloud. Τρομία στράφησαν επέ με καταδιώκουσι την ψυχήν μου ως ανέμος και η σωτηρία μου παραρχέται ως νεφός. And now my soul is poured out upon me, the days of affliction have taken hold upon me. Και τώρα η ψυχή μου εξεχυθεί εντός μου ημέρα θλίψεως με κατελάβων. My bones are pierced in me in the night season, and my sinews take no rest. Τη νύχτα τα ώστα μου διεπεραστήσαν εν εμεί, και τα νευρά μου δεν αναπαύονται. By the great force of my disease is my garment changed, it bindeth me about as the collar of my coat. Υπό της φόδρας δυναμέως ηλιοθη το ένδυμά μου με περισφίγγει ως το περιλέμιον του χιτώνος μου. He hath cast me into the mire, and I am become like dust and ashes. Με έριψεν εις των πύλων, και ομοιωθήν με χώμα και κόνιεν. I cry unto thee, and thou dost not hear me, I stand up, and thou regardest me not. Κράζω πρόσε, και δεν μη αποκρίνεσαι ίσταμε, και με παράβλεπεις. Thou art become cruel to me, with thy strong hand thou opposest thyself against me. Έγινες ανελεήμων προς εμέ δια της κράτεας χειρός σου με μαστιγωνείς. Thou liftest me up to the wind, thou causest me to ride upon it, and dissolvest my substance. Με εσηκώσας επί των ανέμων με επεβιβάσας και διέλυσας την ουσιάν μου. For I know that thou wilt bring me to death, and to the house appointed for all living. Εξευρώμεν ότι θέλεις με φέρει εις θανάτων και των οικών των προσδιορισμένων εις πάντα ζώντα. Howbeit he will not stretch out his hand to the grave, though they cry in his destruction. Αλλά δεν θέλει εκ την ηχήρα εις των ταφών, εάν κράζωσι προς αυτόν όταν αφανίζει.
Did not I weep for him that was in trouble? Was not my soul grieved for the poor? Δεν έκλαυσα εγώ δια των οντέν ημέρες σκλήρες, και λυπηθεί η ψυχή μου δια των πτωχών. When I looked for good, then evil came unto me, and when I waited for light, there came darkness. Ενώ περιέμενον το καλόν, τότε ήλθε το κακόν, και ενώ ανεμένον το φως, τότε ήλθε το σκότος. My bowels boiled, and rested not, the days of affliction prevented me. Τα εντόστια μου ανέβρασαν και δεν ανεπαύθησαν, ημέρε θλίψεως με προέφθασαν. I went mourning without the sun, I stood up, and I cried in the congregation. Περιεπατήσα με λαχρινός ουχή υπό ήλιου εσηκωθήν, εβόησα εν συνέξη. I am a brother to dragons, and a companion to owls. Έγινα αδερφός των δρακόντων και σύντροφος των στρούθοκαμήλων. My skin is black upon me, and my bones are burned with heat. Το δέρμα μου εμαύρισεν επ' με, και τα οστά μου κατεκαυθήσαν υπό της φλογώσεως. My harp also is turned to mourning, and my organ into the voice of them that weep. Η δε κιθάρα μου μετεβληθεί εις πένθος, και το όργανον μου εις φωνήν κλαίοντων. Chapter 31. Verse 1. I made a covenant with mine eyes, why then should I think upon a maid? Chapter 31. Έκαμον συνθηκήν μετά των οφθαλμών μου, και πώς να έχω των στοχασμών μου επί Πάρθενον. For what portion of God is there from above? And what inheritance of the Almighty from on high? Και τι το μερίδιον παρά Θεού ανωθέν, και η κληρονομιά του παντοδύναμου εκ των υψηλών. Is not destruction to the wicked, and a strange punishment to the workers of iniquity? Ούχ εφανισμός δια των ασαβή, και ταλαιπωρία δια τους εργατάς της ανομίας. Doth not he see my ways, and count all my steps? Δεν βλέπει αυτός τα οδούς μου, και απαριθμεί πάντα τα βήματα μου. If I have walked with vanity, or if my foot hath hasted to deceit, Εάν περιεπατήσα με ψευδός, ή όπως μου εσπεύσεν εις δολών. let me be weighed in an even balance, that God may know mine integrity. Ας με συγγύσει δια της σταθμής της δικαιοσύνης, και ας γνωρίσει ο Θεός την ακεραιότητα μου. If my step hath turned out of the way, and mine heart walked after mine eyes, and if any blot hath cleaved to mine hands, Αν το βήμα μου εξετράπει από τη είσοδου, και η καρδιά μου επικολούθησε τους οφθαλμούς μου, και αν κυλής προσεκολουθεί εις τας χείρας μου. then let me sow, and let another eat, yea, let my offspring be rooted out. Να σπείρω, και άλλος να φαγεί, και να εκριζωθώς είναι η εκγόνη μου. If mine heart have been deceived by a woman, or if I have laid wait at my neighbor's door, Αν η καρδιά μου υπατηθεί υπό γυναικός, ή παρεμονευσά εις την θύραν του πλησιών μου. then let my wife grind unto another, and let others bow down upon her. Η γυνή μου να αλέσει δι' άλλον, και άλλη να πεσοσύνη απ' αυτήν. For this is an heinous crime, yea, it is an iniquity to be punished by the judges. Διότι μυαρών ανόμημα τούτο, και αμάρτημα καταδικών. For it is a fire that consumeth to destruction, and would root out all mine increase. Διότι είναι πυρ κατατρόγων με χρυσαφανισμού, και ήθελε να κρυζώσει πάντα τα γεννήματα μου. If I did despise the cause of my manservant or of my maidservant, when they contended with me, Αν κατεφρονήσα την κρίση του δουλού μου ή της δουλής μου, ότε διεφερόντο προς εμέ. what then shall I do when God riseth up? And when he visiteth, what shall I answer him? Τι θέλω καμί τότε, όταν εγέρθει ο Θεός, και όταν επισκεφθεί, τι θέλω αποκριθεί προς Αυτόν. Did not he that made me in the womb make him? And did not one fashion us in the womb? Ο ποιήσας εμέν τη κοιλιά, δεν επίησε και εκείνον, και δεν εμόρφωσεν ημάς ο αυτός εν τη μητρά. If I have withheld the poor from their desire, or have caused the eyes of the widow to fail, Αν ηρνηθήν την επιθυμίαν των πτωχών, ή έμαρανα τους οφθαλμούς της χείρας.
or have eaten my morsel myself alone, and the fatherless hath not eaten thereof? Ή έφαγον μόνος των άρτων μου, και ο όρφανος δεν έφαγεν εξ αυτού. For from my youth he was brought up with me, as with a father, and I have guided her from my mother's womb. Διότι ο μεν εκ νεότητος μου ετρέφε το μετέ μου, ως μεταπάτρος, την δε εκ κοιλιας της μητρός μου οδήγησα. If I have seen any perish for want of clothing, or any poor without covering, Αν ειδών τι είναι απόλυμενον η έλλειψη ενδύματος ή πτωχών χωρίς σκεπάσματος. if his loins have not blessed me, and if he were not warmed with the fleece of my sheep, Αν οι νεφροί αυτού δεν με ευλογήσαν και δεν ηθερμανθεί με το μαλλιόν των προβάτων μου. if I have lifted up my hand against the fatherless, when I saw my help in the gate, Αν εσηκώσα την χειρά μου κατά του ορφανού, βλέπον ότι περισχύον αντιπηλή. then let mine arm fall from my shoulder blade, and mine arm be broken from the bone. Να πέσει ο βραχιόν μου εκ του ώμου, και η χείρ μου να συντριφθεί εκ του αγκονός. For destruction from God was a terror to me, and by reason of his highness I could not endure. Διότι ο παρά του Θεού ηλέθρος ητό είσαι με φρική και δια την μεγαλειότητα αυτού δεν ήθελον την ηθή να δέξω. If I have made gold my hope, or have said to the fine gold, thou art my confidence, Αν έθεσα εις το χρυσιόν την ελπίδα μου, είπα προς το καθαρόν χρυσιόν, σύ είσαι το θάρρος μου. if I rejoiced because my wealth was great, and because mine hand had gotten much, Αν εφρανθήν διότι ο πλούτος μου ήτο μεγάς και διότι η χείρ μου έβρικεν αυθονιάν. if I beheld the sun when it shined, or the moon walking in brightness, Αν εθεωρούν τον ήλιον αναλάμποντα ή την σελήνη περιπατούς έναντι λάμπρωτητη αυτής. and my heart hath been secretly enticed, or my mouth hath kissed my hand, Και η καρδιά μου έθερχθε κρύφιος, ή με το στόμα μου εφίλησα την χείρα μου. this also were an iniquity to be punished by the judge, for I should have denied the God that is above. Και τούτο ήθελεν εις Θεά νόμιμα καταδικόν διότι ήθελον αρνηθεί τον Θεόν των ύψιστον. if I rejoiced at the destruction of him that hated me, or lifted up myself when evil found him. Αν εχαρινεί στον αφάνισμον του μισούντος με, ή επεχαρινοτεύρηκεν αυτόν κακόν. Neither have I suffered my mouth to sin by wishing a curse to his soul. Διότι ουδέ αφήκα το στόμα μου να αμαρτήσει, ευχόμενος καταρανείς την ψυχήν αυτού. If the men of my tabernacle said not, oh that we had of his flesh, we cannot be satisfied. Αν οι ανθρώποι της σκηνής μου δεν είπον, της θέλει δείξει ανθρώπων μη χορταστένται από τον κρέατον αυτού. The stranger did not lodge in the street, but I opened my doors to the traveler. Ο ξένος δεν διενύκτερευεν εξωενηγών την θύραν μου εις των οδηπορών. If I covered my transgressions as Adam, by hiding mine iniquity in my bosom, Αν εσκέπασα την παραβασίν μου ως ο Άδαμ, κρύπτον την ανομιάν μου εν το κόλπο μου. did I fear a great multitude, or did the contempt of families terrify me, that I kept silence, and went not out of the door? Διότι μήπως εφοβούμην μέγα πληθός, ή με τρομαζένει καταφρόνησης των οικογένειων, ώστε να σιωπήσω και να μη εκβώ εκ της θύρας. Oh that one would hear me! Behold, my desire is, that the Almighty would answer me, and that mine adversary had written a book. Ο μέγαν αίτο της να μη οικουέν, είδου, η επιθυμία μου είναι να απεκρίνεται ο παντοδύναμος εις εμέ, και ο αντιδίκος μου να εγγραφέ βιβλίον. Surely I would take it upon my shoulder, and bind it as a crown to me. Βεβαίως ήθελον βαστασιεύτο επί του ώμου μου, ήθελον περιδασιεύτο στεφανόν υπέ με. I would declare unto him the number of my steps, as a prince would I go near unto him. Ήθελον φανερώσει προς αυτόν τον αριθμόν των βήματων μου ως αρχόν ήθελον πλησιάσει εις αυτόν. If my land cry against me, or that the furrows likewise thereof complain, Αν ο αγρός μου καταβώ εναντίον μου και κλώσινο μου οι αυλακές αυτού,
If I have eaten the fruits thereof without money, or have caused the owners thereof to lose their life. Αν έφαγον των κάρπων αυτών χωρίς μισθόν, ή έκαμον έκβη η ψυχή των γεωργών αυτού. Let thistles grow instead of wheat, and cockle instead of barley. The words of Job are ended. Ας φυτρώσως η τριβόλη αντίσιτο και ζυζάνια αντικριθείς. Ετελειώσαν οι λόγοι του Ιωβ. Chapter 32. Verse 1. So these three men ceased to answer Job, because he was righteous in his own eyes. Chapter 32. Έπαυσαν τα και οι τρεις ούτοι ανθρώποι αποκρινόμενοι προς τον Ιωβ, διότι το δικαιώσεις τους οφθαλμούς αυτού. Then was kindled the wrath of Elihu the son of Brachel the Buzite, of the kindred of Ram. Against Job was his wrath kindled, because he justified himself rather than God. Τότε εξηφθεί ο θυμός του Ελιού, υψηλον γιώτα ομικρον υψηλον του Βαραχήλ του Βουζίτου. Εκ της συγγενείας του Αράμ κατά του Ιωβ εξηφθεί ο θυμός αυτού, διότι εδικαιώνιανε αυτόν μάλλον παρά των Θεών. Also against his three friends was his wrath kindled, because they had found no answer, and yet had condemned Job. Και κατά των τριών αυτού φίλων εξηφθεί ο θυμός αυτού, διότι δεν ευρήκαν αποκρίσιν και κατεδικάσαν τον Ιωβ. Now Elihu had waited till Job had spoken, because they were elder than he. Ο δε Ελιού περιέμενε να λαλήσει προς τον Ιωβ, διότι εκείνοι ήρθαν γεροντότεροι αυτού. When Elihu saw that there was no answer in the mouth of these three men, then his wrath was kindled. Ότε δε ο Ελιού είδεν, ότι δεν ήτο αποκρίσεις εν το στομάτι των τριών ανδρών, εξηφθεί ο θυμός αυτού. And Elihu the son of Brachel the Buzite answered and said, I am young, and ye are very old, wherefore I was afraid, and durst not show you mine opinion. Και απεκρίθη ο Ελιού ο υιός του Βαραχήλ του Βουζίτου και είπεν, εγώ είμαι νέος την ηλίκιαν, και εσείς γέροντες δια τούτου εφοβηθήν και συνεστάλει να σας φανερώσω την γνωμήν μου. I said, days should speak, and multitude of years should teach wisdom. Εγώ είπα, αλφα ιωτά ημερίας λαλής όσοι και το πλήθος των ετών ας διδάξει, σοφχίαν. But there is a spirit in man, and the inspiration of the Almighty giveth them understanding. Βεβαίως είναι πνεύμα εν του άνθρωπου η εμπνεύσης όμως του παντοδύναμου συνετίζει αυτόν. Great men are not always wise, neither do the aged understand judgment. Οι μεγαλύτεροι δεν είναι πάντοτε σοφοί ούτε οι γερόντες νόουσι κρίσιν. Therefore I said, hearken to me, I also will show mine opinion. Δια τούτου είπα, ακούσατε μου θέλω φανερώσει και εγώ την γνωμήν μου. Behold, I waited for your words, I gave ear to your reasons, whilst ye searched out what to say. Είδου, επροσμενά τους λόγους σας ικροαστήν τα επιχειρημάτα σας, έως σου εξετάσετε τους λόγους. Yea, I attended unto you, and, behold, there was none of you that convinced Job, or that answered his words. Και σας παρατηρούν, και είδου, ούδης έξιμον η δυνηθή να καταπίσει τον Ιωβ, αποκρινωμένος εις τους λόγους αυτού. Lest ye should say, we have found out wisdom, God thrusteth him down, not man. Δια να μη πείτε, εμείς ευρήκαμεν σοφχίαν, ο Θεός θέλει καταβάλει αυτόν, ούχι άνθρωπος. Now he hath not directed his words against me, neither will I answer him with your speeches. Εκείνος δε δεν διηθήνε λόγους προς εμέ και δεν θέλω αποκριθεί προς αυτόν κατά τας ομίλιες σας. They were amazed, they answered no more, they left off speaking. Εκείνοι ετρόμαξαν, δεν απεκριθήσαν πλέον έχασαν τους λόγους αυτών. When I had waited, for they spake not, but stood still, and answered no more. Και περιεμένων, επειδή δεν ελαλούν αλίσταντο δεν απεκρίνοντο πλέον. I said, I will answer also my part, I also will show mine opinion. Ας αποκριθώ και εγώ το μέρος μου ας φανερώσω και εγώ την γνωμήν μου. For I am full of matter, the spirit within me constraineth me.
Διότι είμαι πληρής λόγων, το πνεύμα εντός μου με αναγκάζει. Behold, my belly is as wine which hath no vent, it is ready to burst like new bottles. Είδου, η κοιλιά μου είναι ως νοσός της δεν είναι ηχθή, είναι έτοιμη να σπάσει, ως ασκή λευκούς. I will speak, that I may be refreshed, I will open my lips and answer. Θέλω λάληση για να αναπνεύσω, θέλω ανοίξει τα χείλη μου και αποκριθεί. Let me not, I pray you, accept any man's person, neither let me give flattering titles unto man. Μη γεννητό να γίνω προσωποληπτής, μη δεν ακολακεύσω άνθρωπον. For I know not to give flattering titles, in so doing my Maker would soon take me away. Διότι δεν εξεύρω να κολακεύω ο ποιητής μου ήθελε με ανάρπαση ευθύς. Chapter 33. Verse 1. Wherefore, Job, I pray thee, hear my speeches, and hearken to all my words. Chapter 33. Δια τούτο, Ιώβ, άκουσον τώρα τας ομιλίας μου, και ακροαυσθήτη πάντα στους λόγους μου. Behold, now I have opened my mouth, my tongue hath spoken in my mouth. Είδου, τώρα άνοιξε το στόμα μου, η γλώσσα μου λαλεί εν το στομάτι μου. My words shall be of the uprightness of my heart, and my lips shall utter knowledge clearly. Οι λόγοι μου θελουσίνισθε κατά την ευθύτητα της καρδίας μου και τα χείλη μου θελουσί προφέρει γνώσιν καθαράν. The Spirit of God hath made me, and the breath of the Almighty hath given me life. Το πνεύμα του Θεού με έκαμε και η πνοή του παντοδύναμου με εζωοποίησεν. If thou canst answer me, set thy words in order before me, stand up. Εάν δύνασε, αποκριθείτε μη παραταχθείτε εμπροσθέ μου στηθή. Behold, I am according to thy wish in God's stead, I also am formed out of the clay. Είδου, εγώ είμαι κατά των λόγων σου, από μέρους του Θεού εκπύλου είμαι και εγώ με μορφωμένος. Behold, my terror shall not make thee afraid, neither shall my hand be heavy upon thee. Είδου, ο τρόμος μου δεν θέλησε τάραξη, ουδέ η χείρ μου θέλησε βαριέπισε. Surely thou hast spoken in mine hearing, and I have heard the voice of thy words, saying, Σύ το οντύπασι στα ότα μου, και ήκουσα την φωνήν των λόγων σου. I am clean without transgression, I am innocent, neither is there iniquity in me. Είμαι καθαρός χωρίς αμαρτίας, είμαι αθώος και ανομία δεν υπάρχει εν εμεί. Behold, he findeth occasions against me, he counteth me for his enemy. Είδου, έβρισκε αφόρμας εναντίον μου με νομίζει εχθρόν αυτού. He putteth my feet in the stocks, he marketh all my paths. Βάλει τους ποδάς μου εν το ξύλο, παραφύλατη πόσα στα εσοδούς μου. Behold, in this thou art not just, I will answer thee, that God is greater than man. Είδου, κατά τούτο δεν είσαι δικαίος, θέλω αποκριθεί προς σε, διότι ο Θεός είναι μεγαλύτερος του άνθρωπου. Why dost thou strive against him? For he giveth not account of any of his matters. Διότι αντιμάχεσαι προς αυτόν, διότι δεν δίδει λόγων περί ουδέ μιας των πράξεων αυτού. For God speaketh once, yea twice, yet man perceiveth it not. Διότι ο Θεός λαλεί απαξ και δις, αλλά ο άνθρωπος δεν προσέχει. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, in slumberings upon the bed. Εν ενιτνιό, εν ώρας νυκτερινή, ότε έβαθες ύπνος πιετή επί τους ανθρώπους, ότε ύπνο τους είναι επί της κλίνης. Then he openeth the ears of men, and sealeth their instruction. Τότε ανοίγει τα ούτα των ανθρώπων, και επισφραγίζει την προς αυτούς νουθεσιάν. That he may withdraw man from his purpose, and hide pride from man. Δια να αποστρέψει τον άνθρωπον από τον πράξεων αυτού και να εκβάλει την υπερηφάνιαν εκ του άνθρωπου. He keepeth back his soul from the pit, and his life from perishing by the sword. Προλαμβάνει την ψυχήν αυτού από του λακού και την ζωήν αυτού από του να διαπεραστεί πορομφέας. He is chastened also with pain upon his bed, and the multitude of his bones with strong pain.
Πάλιν, τιμωρείται με πόνους επί της κλίνης αυτού, και το πλήθος των οστέων αυτού με δυνατούς πονούς. So that his life abhorreth bread, and his soul dainty meat. Ώστε η ζωή αυτού αποστρέφεται των αρτών και η ψυχή αυτού το επιθυμεί των φαγητών. His flesh is consumed away, that it cannot be seen, and his bones that were not seen stick out. Η σάρξ αυτού αναλύσκεται, ώστε δεν φαίνεται, και τα οστά αυτού τα αφανή εξεχούσιν. Yea, his soul draweth near unto the grave, and his life to the destroyers. Η δε ψυχή αυτού πλησιάζει στον λακών και η ζωή αυτού εις τους φωνευτάς. If there be a messenger with him, an interpreter, one among 1,000, to show unto man his uprightness. Εάν είναι μηνύτης μετά αυτού η ερμηνευτής, εις μεταξύ χιλιών, βγαίνει να αγγείλει προς τον άνθρωπον την ευθύτητα αυτού. Then he is gracious unto him, and saith, Deliver him from going down to the pit, I have found a ransom. Τότε θελείστε ηλέος εις αυτόν και θέλει πει, λύτρωσον αυτόν από του να καταβεί στον λακόν εγώ ευρικά εξυλάσμον. His flesh shall be fresher than a child's, he shall return to the days of his youth. Η σάρξ αυτού θελείστε ανθυρότερα νηπίου θέλει επιστρέψει εις τας ημέρας της νεότητος αυτού. He shall pray unto God, and he will be favorable unto him, and he shall see his face with joy, for he will render unto man his righteousness. Θέλει δεθή του Θεού και θέλει ευνοήσει προς αυτόν και θέλει βλέπει το πρόσωπον αυτού εν χαρά και θέλει αποδοσεί εις των ανθρώπων την δικαιοσύνην αυτού. He looketh upon men, and if any say, I have sinned, and perverted that which was right, and it profited me not. Θέλει βλέπει προς τους άνθρωπους και θέλει λέγει, ήμαρτησα και διέστρεψα το όρθον, και δεν με ωφέλησεν. He will deliver his soul from going into the pit, and his life shall see the light. Αλλά αυτός ελύτρωσε την ψυχή μου από το να υπάγει στον λακόν και η ζωή μου θέλει ήδη το φως. Lo, all these things worketh God oftentimes with man. Είδου, πάντα ταυτα εργαζεται ο Θεός δις και 3 εκατομμύρια μετά του άνθρωπου. To bring back his soul from the pit, to be enlightened with the light of the living. Δια να αποστρέψει την ψυχήν αυτού από του λακού, ώστε να φωτιστεί εν το φώτι των ζώντων. Mark well, O Job, hearken unto me, hold thy peace, and I will speak. Πρόσεχε, Ιώβ, άκουσον μου σιωπά, και εγώ θέλω λέληση. If thou hast anything to say, answer me, speak, for I desire to justify thee. Εάν έχεις τι να είπεις, αποκριθείτε μη λαλήσον, διότι επιθυμώ να δικαιωθείς. If not, hearken unto me, hold thy peace, and I shall teach thee wisdom. Έψιλον γιώτα δε μη, σε ακούσον μου σιωπά και θέλω σε διδαξήσω ευχίαν. Chapter 34. Verse 1. Furthermore Elihu answered and said. Chapter 34. Επανέλαβε δε ο Ελιού και είπεν, Hear my words, O ye wise men, and give ear unto me, ye that have knowledge. ακούσατε τους λόγους μου, ο μέγας σοφή και δότε ακρόασιν εις εμέ, οι νοημόνες. For the ear treeth words, as the mouth tasteth meat. Διότι το οτίον δοκιμάζει τους λόγους, ο δε ουρανίσκος γεύεται το φαγητόν. Let us choose to us judgment, let us know among ourselves what is good. Ας εκλέξομεν σε αυτούς κρίσινας γνωρίζομεν μεταξύ ημών τι το καλόν. For Job hath said, I am righteous, and God hath taken away my judgment. Διότι ο Ιώβ είπεν, είμαι δικαίος και ο Θεός αφήρεσε την κρίση μου. Should I lie against my right? My wound is incurable without transgression. Έψευσθην στην κρίση μου η πληγή μου είναι άνιατος, άνευ παραβασεως. What man is like Job, who drinketh up scorning like water? Της άνθρωπος ως ο Ιώβ, ως της καταπίνει των χλεβασμών ως είδωρ. Which goeth in company with the workers of iniquity, and walketh with wicked men. Και υπάγει εν συνοδεία μετά των εργατών της ανομίας, και περιπάτει μετά ανθρώπων ασεβών.
For he hath said, It profiteth a man nothing that he should delight himself with God. Διότι είπεν, ουδέν ωφελεί των ανθρώπων τον ευαρεστεί εις τον Θεόν. Therefore hearken unto me, ye men of understanding, far be it from God, that he should do wickedness, and from the Almighty, that he should commit iniquity. Δια τούτο ακούσατε μου, άνδρες είναι έτοιμοι γέννητον να υπάρχει εις τον Θεόν αδικιά, και εις τον παντοδύναμον ανομία. For the work of a man shall he render unto him, and cause every man to find according to his ways. Επειδή κατά το έργον του άνθρωπου θέλει αποδοσή εις αυτόν, και θέλει καμίκαστον εύρη κατά την οδόν αυτού. Yea, surely God will not do wickedly, neither will the Almighty pervert judgment. Ναι, βέβαιος ο Θεός δεν θέλει πράξη ασεβώς, ουδε θέλει διαστρέψει ο παντοδύναμος την κρίσιν. Who hath given him a charge over the earth, or who hath disposed the whole world? Της κατεστήσεν αυτον επιτηρητήν της γης, ή της διεταξέπασαν την οικουμενήν. If he set his heart upon man, if he gather unto himself his spirit and his breath, Εάν βάλει την καρδίαν αυτού επί των ανθρώπων, θέλει σερίλ σε αυτόν το πνεύμα αυτού και την πνοήν αυτού. all flesh shall perish together, and man shall turn again unto dust. Πάσα σάρξ θέλει εκπνεύσεω μου, και ο άνθρωπος θέλει επιστρέψει εις το χώμα. If now thou hast understanding, hear this, hearken to the voice of my words. Εάν τώρα έχεις σύνεση να ακούσουν τούτο ακροαθήτη της φωνής των λόγων μου. Shall even he that hateth right govern? And wilt thou condemn him that is most just? Μήπως κυβέρνα ο μισόν την ευθυτητά, και θέλεις καταδικάσει τον κάτι εξοχήν δικαίων. Is it fit to say to a king, Thou art wicked? And to princes, Ye are ungodly? Ως της λέγει προς βασιλέα, είσαι ασεβής, προς άρχοντας, είστε κακοί. How much less to him that accepteth not the persons of princes, nor regardeth the rich more than the poor, for they all are the work of his hands. Ως της δεν προσωπολητής αρχόντας ουδε αποβλεπείς των πλούσιων μάλλον παρά εις των πτωχών, επειδή πάντα σου την έργον των χειρών αυτού. In a moment shall they die, and the people shall be troubled at midnight, and pass away, and the mighty shall be taken away without hand. Εν μια στιγμή θελούσιν αποθανεί, και το μεσονυκτιόν ο λαός θέλει ταραχθεί και θέλει παρελθεί και ο ισχυρός θέλει αναρπαχθεί, ούχι υποχειρός. For his eyes are upon the ways of man, and he seeth all his goings. Διότι η οφθαλμή αυτού είναι επί τας οδός του άνθρωπου, και βλέπει πάντα τα βήματα αυτού. There is no darkness, nor shadow of death, where the workers of iniquity may hide themselves. Δεν είναι σκοτός ουδες και θανάτου, όπου οι εργατές της ανόμιας να κρυφθώσιν. For he will not lay upon man more than right, that he should enter into judgment with God. Επειδή δεν θέλει αφήσει πλέον των άνθρωπων έλθει εις κρίσιν μετά του Θεού. He shall break in pieces mighty men without number, and set others in their stead. Θέλει συντρίψει αναριθμεί τους ισχυρούς και βάλει άλλους εν ταύτον. Therefore he knoweth their works, and he overturneth them in the night, so that they are destroyed. Διότι γνωρίζει τα έργα αυτών, και ανατρέπει αυτούς την νύχτα, και συντριβώνται. He stricketh them as wicked men in the open sight of others. Κτύπα αυτούς ως ασέβης εν το τόπο των θεατών. Because they turned back from him, and would not consider any of his ways. Επειδή εξέκλειναν από αυτού και δεν θεώρησαν ουδέμι για τον οδόν αυτού. So that they cause the cry of the poor to come unto him, and he heareth the cry of the afflicted. Και έκαμον έλθει προς αυτόν η κραυγή των πτωχών, και ήκουσε την φωνή των τεθλιμμένων. When he giveth quietness, who then can make trouble? And when he hideth his face, who then can behold him? Whether it be done against a nation, or against a man only. Και όταν αυτός διδεί ησυχίαν, της θέλει διατάραξη αυτήν, και όταν κρυπτεί το πρόσωπον αυτού, της δυνατέ να ειδεί αυτόν, είτε επί έθνος είτε επί ανθρώπων ομού.
that the hypocrite train not, lest the people be ensnared. Ώστε να μη βασιλεύει υποκριτής, βγει να μη παγιδεύεται ο λαός. Surely it is meet to be said unto God, I have borne chastisement, I will not offend any more. Βέβαιος πρέπει να ελεγγύτης προς τον Θεόν, επαθών, δεν θέλω πλέον πράξη κακός. That which I see not teach thou me, if I have done iniquity, I will do no more. Τι δεν βλέπω, σοι διδάξουν με εάν έπραξα ανομίαν, δεν θέλω πράξη πλέον. Should it be according to thy mind? He will recompense it, whether thou refuse, or whether thou choose, and not I, therefore speak what thou knowest. Αλλά μήπως θέλει γίνει κατά των στοχασμών σου, είτε σε αποβάλεις είτε εκλέξεις, αυτός θέλει ανταποδοσή, και όχι εγώ λέγε λοιπόν τι εξευρείς. Let men of understanding tell me, and let a wise man hearken unto me. Αν βρες συνετή θελουσίνη πει πρόσε με, και ο σοφός άνθρωπος ώστις με ακούει. Job hath spoken without knowledge, and his words were without wisdom. Ο Ιωβ δεν ελάλησεν εν γνωσή, και οι λόγοι αυτού δεν ήσαν μετά συνήσεως. My desire is that Job may be tried unto the end because of his answers for wicked men. Η επιθυμία μου είναι, ο Ιωβ να εξεταστεί έως τέλους επειδή απεκριθείως οι άνθρωποι ασαβείς. For he addeth rebellion unto his sin, he clappeth his hands among us, and multiplieth his words against God. Διότι εις την αμαρτιάν αυτού προσθέτει ασέβειαν καυχάται μεταξύ ημών, και πολλαπλασιάζει τους λόγους αυτού εναντίον του Θεού. Chapter 35. Verse 1. Elihu spake moreover, and said, Της Άπταρ 35. Και επανέλαβεν ο Ηλιού και είπε, Thinkest thou this to be right, that thou saidst, My righteousness is more than God's? στοχαζέσαι ότι είναι ορθόν τούτο, το οποίον είπας, είμαι δικαιότερος του Θεού. For thou saidst, What advantage will it be unto thee? And, what profit shall I have, if I be cleansed from my sin? Διότι είπας, της ωφέλεια θέλεις θείσουσε, τι κέρδος θέλω λαβεί εκ τούτου μάλλον παρά εκ της αμαρτίας μου. I will answer thee, and thy companions with thee. Εγώ θέλω αποκριθεί προς σε και προς τους φίλους σου μετά σου. Look unto the heavens, and see, and behold the clouds which are higher than thou. Αναβλέψον εις τους ουρανούς και είδε και θεώρησον τα νεφή, πόσον υψηλότερα σου είναι. If thou sinnest, what doest thou against him? Or if thy transgressions be multiplied, what doest thou unto him? Εάν αμαρτανείς, τι πράττεις κατά αυτού, εάν αλφαγιώτα παραβασίς σου πολλαπλασιαστοσί, τι κατορθώνεις κατά αυτού. If thou be righteous, what givest thou him? Or what receiveth he of thine hand? Εάν είσαι δικαίος, τι θέλεις δώσεις αυτόν, ή τι θέλει λάβει εκ της χειρός σου. Thy wickedness may hurt a man as thou art, and thy righteousness may profit the Son of Man. Η ασεβιά σου δυνάται να βλάψει άνθρωπον όσοι και η δικαιοσύνη σου δυνάται να ωφελήσει ιον άνθρωπου. By reason of the multitude of oppressions they make the oppressed to cry, they cry out by reason of the arm of the mighty. Εκ του πλήθους των καταθλιβόντων καταβόωση κραυγάζους είναι και εν του βραχιόνος των ισχυρών. But none saith, Where is God my Maker, who giveth songs in the night? Άλλου της λέγει, που είναι ο Θεός ο ποιητής μου, ως τις διδιάσματα εις την νύκτα. Who teacheth us more than the beasts of the earth, and maketh us wiser than the fowls of heaven. Ως τη συνετίζει ημάς υπέρ τα κτίνη της γης, και σοφίζει ημάς υπέρ τα πετίνα του ουρανού. There they cry, but none giveth answer, because of the pride of evil men. Εκυβώσει δια την υπερηφάνιον των πονηρών, δεν θέλει όμως αποκριθεί. Surely God will not hear vanity, neither will the Almighty regard it. Ο Θεός βεβαίως δεν θέλει εισάκουση της ματαιολογιάς, ουδέ θέλει επιβλέψει ο παντοδύναμος εις αυτήν. Although thou sayest thou shalt not see him, yet judgment is before him, therefore trust thou in him.
πόσον ο λιγότερον όταν συλλεγείς ότι δεν θέλεις ήδη αυτόν η κρίση όμως είναι ενώπιον αυτού όθεν έχει το θάρρος σου επ' αυτόν. But now, because it is not so, he hath visited in his anger, yet he knoweth it not in great extremity. Αλλά τώρα, επειδή δεν επέσκεφθη εν το θυμό αυτού και δεν παρατηρήσε μετά μεγάλης αυστηρότητος. Therefore doth Job open his mouth in vain, he multiplieth words without knowledge. Δια τούτο Ιωβ ανοίγε το στόμα αυτού ματαιός επισορεύει λόγους εν αγνωσία. Chapter 36. Verse 1. Elihu also proceeded, and said. Της Απταρ 36. Και ο Ελιού εξηκολούθησε και είπεν. Suffer me a little, and I will show thee that I have yet to speak on God's behalf. Υπομείνον με ολιγόν, και θέλω σε διδάξει διότι έχω αιτιλογούς υπέρ του Θεού. I will fetch my knowledge from afar, and will ascribe righteousness to my Maker. Θέλω λαβεί τα επιχειρημάτα μου μακρόθεν, και θέλω απόδοση δικαιοσύνην εις τον πίτην μου. For truly my words shall not be false, he that is perfect in knowledge is with thee. Διότι οι λόγοι μου επαλήτχιας δεν θελούσιν εις τε ψεύδεις πλήσιον σου είναι ο τέλειος κατά την γνώσιν. Behold, God is mighty, and despiseth not any, he is mighty in strength and wisdom. Είδου, ο Θεός είναι ισχυρός, όμως δεν καταφρονεί ουδένα ισχυρός εις δύναμιν σοφιάς. He preserveth not the life of the wicked, but giveth right to the poor. Δεν θέλει ζωοποίηση τον ασέβη εις δε τους πτωχούς διδεί το δικαίον. He withdraweth not his eyes from the righteous, but with kings are they on the throne, yea, he doth establish them forever, and they are exalted. Δεν αποσύρει τους οφθαλμούς αυτού από τον δικαίον, αλλά και μετά βασιλέων βάλει αυτούς επί θρόνου μάλιστα καθίζει αυτούς διαπαντός, και είναι υψωμένοι. And if they be bound in fetters, and be holden in cords of affliction. Και αν ήθελον είστε δεδεμένοι με δεσμό και πια στη μεσχήνια θλίψεως. Then he shade them their work, and their transgressions that they have exceeded. Τότε φανερώνει εις αυτούς τα έργα αυτών και τας παραβάσεις αυτών, ότι περιήξησαν. He openeth also their ear to discipline, and commandeth that they return from iniquity. Και ανοίγει το ότιον αυτών εις διδασκαλιάν, και από της ανομιάς προστάζει να επιστρέψωσιν. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity, and their years in pleasures. Εάν υπακούσωσι και δουλεύσωσι, θέλουσι τελειώσει τα ημέρας αυτών εν αγάθης και τα έτη αυτών εν ηφροσυνές. But if they obey not, they shall perish by the sword, and they shall die without knowledge. Αλλά αν δεν υπακούσωσι, θέλουσι διαπεραστεί πορομφέας και θέλουσι το λευτής εν αγνωσία. But the hypocrites in heart heap up wrath, they cry not when he bindeth them. Είδε υποκρίτε την καρδίαν επισορεύουσιν οργήν δεν θέλουσι βοήσει ούταν δεσί αυτούς. They die in youth, and their life is among the unclean. Αυτοί αποθυνίσκουσιν εν την νεοτητή, και η ζωή αυτών τελειώνει μεταξύ των ασέλγων. He delivereth the poor in his affliction, and openeth their ears in oppression. Λυτρώνει τον τεθλιμμένον εν τη θλίψη αυτού και ανοίγει τα ουτα αυτών εν σύμφορα. Even so would he have removed thee out of the strait into a broad place, where there is no straightness, and that which should be set on thy table should be full of fatness. Και ούτως ήθελες εκβάλει από τη στενοχώρια εις ευρύ χωριάν, όπου δεν υπάρχει στενοχώρια και το παρατηθεμένον επί της τραπεζής σου θέλεις πλήρες παχούς. But thou hast fulfilled the judgment of the wicked, judgment and justice take hold on thee. Αλλά σε εξεπληρώσας δίκη σεβούς δική και κρίσεις θέλουσι σε καταλαβεί. Because there is wrath, beware lest he take thee away with his stroke, then a great ransom cannot deliver thee. Επειδή υπάρχει θυμός, πρόσεχε μη σε εξαφάνιση δια της προσβολής αυτού τότε ουδέ μεγαλύτερον ήθελε σε λυτρώσει. Will he esteem thy riches? No, not gold, nor all the forces of strength. Θέλει αποβλέψει εις τα πλούτη σου,
ούτε εις χρυσιών ούτε εις πασάν την ισχύν της δύναμεως. Desire not the night, when people are cut off in their place. Μη επιποθητή νύχτα, καΐν οι λαοί εκοπτώνται εν το τόπο αυτόν. Take heed, regard not iniquity, for this hast thou chosen rather than affliction. Πρόσεχε, μη στραφείς προς την ανομιαν, διότι εσύ προεκρίνας του το μαλλον παρά την θλίψην. Behold, God exalteth by his power, who teacheth like him. Είδου, ο Θεός είναι υψωμένος δια της δύναμεως αυτού της διδασκειος αυτός. Who hath enjoined him his way, or who can say, thou hast wrought iniquity. Της διορίσεν εις αυτόν την οδόν αυτού, ή της δύναται να επί, έπραξας ανομιαν. Remember that thou magnify his work, which men behold. Ένθυμουνε μεγαλύνεις το έργον αυτού, το οποίον θεωρούσιν οι άνθρωποι. Every man may see it, man may behold it afar off. Πας άνθρωπος βλέπει αυτό, άνθρωπος θεωρεί αυτό μακρόθεν. Behold, God is great, and we know him not, neither can the number of his years be searched out. Είδου, ο Θεός είναι μέγας και ακατανοητός εις ημάς, και ο αριθμός των ετών αυτού ανεξερευνήτως. For he maketh small the drops of water, they pour down rain according to the vapor thereof. Όταν ανασύρει τα ζράνιδας του ύδατος, αυτέ καταχέως είναι εκ των ατμών αυτού βροχήν. Which the clouds do drop and distill upon man abundantly. Την όποιαν τα νεφυρένουσιν αυτόν ως θαλάζουσιν επί των άνθρωπων. Also can any understand the spreadings of the clouds, or the noise of his tabernacle. Δύναται της ετί να εννοήσει τας εφαπλώσεις των νεφελών, των κροτών της σκηνής αυτού. Behold, he spreadeth his light upon it, and covereth the bottom of the sea. Είδου, εφαπλώνει το φως αυτού επ' αυτήν και σκεπάζει τους πυθμένας της θαλάσσης. For by them judgeth he the people, he giveth meat in abundance. Επειδή δι' αυτόν δικάζει τους λαούς και δίδει τρόφιν αυθονός. With clouds he covereth the light, and commandeth it not to shine by the cloud that cometh betwixt. Εν τες παλάμες αυτού κρεπτεί την αστραπήν και προστάζει ευθύν ίσο, τι έχειν απάντηση. The noise thereof shake concerning it, the cattle also concerning the vapor. Παραγγελείς αυτήν υπέρ του φίλου αυτού, κατά δε του ασέβους ετοιμάζει οργήν. Chapter 37. Verse 1. At this also my heart trembleth, and is moved out of his place. Chapter 37. Εις τούτο έτι η καρδία μου τρέμει και εκπηδά από το τόπο αυτής. Hear attentively the noise of his voice, and the sound that goeth out of his mouth. Ακούσατε προσεκτικώς την τρομεράν φωνήν αυτού και των ηχών των εξερχομένων εκ του στόματος αυτού. He directeth it under the whole heaven, and his lightning unto the ends of the earth. Αποστέλει αυτήν υποκάτω πάντως του ουρανού και το φως αυτού επί τα έσχατα της γης. After it a voice roareth, he thundereth with the voice of his excellency, and he will not stay them when his voice is heard. Κατόπιν αυτού βοαφώνει δρόντα με την φωνή της μεγαλοσύνης αυτού και δεν θέλει στήσει αυτά, αφού η φωνή αυτού ακουστεί. God thundereth marvelously with his voice, great things doeth he, which we cannot comprehend. Ο Θεός βρόντα θαυμασίως με την φωνήν αυτού κάμνει μεγαλεία, και δεν εννοούμεν. For he saith to the snow, Be thou on the earth, likewise to the small rain, and to the great rain of his strength. Διότι λέγει προς την χιόνα, γίνου επί την γην και προς την ψεκάδα και προς τον ιητον της δύναμεως αυτού. He sealeth up the hand of every man, that all men may know his work. Κατασφραγίζει την χείρα πάντως άνθρωπου δι' να γνωρίσωσι πάντες οι άνθρωποι το έργον αυτού. Then the beasts go into dens, and remain in their places. Τότε τα θηρία εισέρχοντα εις τα σπηλαία και κατασκήνωσιν εν της τόπης αυτών. Out of the south cometh the whirlwind, and cold out of the north. Εκ του νότου έρχεται ο ανέμος τροβήλος, και το ψύχος εκ του βορρά. By the breath of God frost is given, and the breadth of the waters is straitened.
Εκ του φυσήματος του Θεού διδέται παγός και το πλατός των υδάτων στερεούται. Also by watering he wearieth the thick cloud, he scattereth his bright cloud. Παλήν η γαλήνη διασκεδάζει την νεφελήν, το φως αυτού διασκόρπιζει τα νεφή. And it is turned round about by his counsels, that they may do whatsoever he commandeth them upon the face of the world in the earth. Και αυτά περιφέρονται κύκλο υπό τας οδηγίες αυτού, δια να κάμνος πάνω, τι προστάζει εις αυτά επί το πρόσωπον της οικούμενης. He causeth it to come, whether for correction, or for his land, or for mercy. Κάμνοι αυτάν έρχονται, ίδια παιδιάν, ίδια την γην αυτού, ίδια ελέος. Hearken unto this, O Job, stand still, and consider the wondrous works of God. Ακροαστική τούτο, Ιωβ σταθητή και συλλογιστική τα θαυμάσια του Θεού. Dost thou know when God disposed them, and caused the light of his cloud to shine? Εννοείς πως ο Θεός διατατεί αυτά, και κάμνει να λάμπει το φως της νεφέλης αυτού. Dost thou know the balancings of the clouds, the wondrous works of him which is perfect in knowledge? Εννοείς τα ζυγοσταθμίσματα των νεφών, τα θαυμάσια του τελείου κατά την γνώσιν. How thy garments are warm, when he quieteth the earth by the south wind. Διότι τα ένδυματα σου είναι θερμά, όταν αναπαύει την γην δια του νότου. Hast thou with him spread out the sky, which is strong, and as a molten looking glass? Εξυπλούσας με ταυτού το στερεώμα το δυνατόν ως κατόπτρον χιτών. Teach us what we shall say unto him, for we cannot order our speech by reason of darkness. Δίδαξον ημάς την επόμεν προς αυτόν ημείς δεν δυναμέθε να διατάξομεν τους λόγους ημώνα εξαιτυχίας του σκοτούς. Shall be told him that I speak? If a man speak, surely he shall be swallowed up. Θέλει αναγγελθεί προς αυτόν, εάν εγώ λαλώ, εάν λαλήσει άνθρωπος, βέβαιος θέλει κατάποθη. And now men see not the bright light which is in the clouds, but the wind passeth, and cleanseth them. Τώρα δε οι άνθρωποι δεν δίνανται να ταινισώσιν εις το λάμπρον φως, το εν το στερεωμάτι, αφού ο άνεμος πέρασι και καθαρίσει αυτό. Fair weather cometh out of the north, with God's terrible majesty. Και χρυσαυγής καιρός ελθει από βορρά, φοβερά δόξα υπάρχει εν το Θεό. Touching the Almighty, we cannot find him out, he is excellent in power, and in judgment, and in plenty of justice, he will not afflict. Των παντοδυναμών, δεν δυναμεθά να εννοήσομεν αυτόν είναι υπεροχός κατά την δύναμην και κατά την κρίσιν και κατά το πλήθος της δικαιοσύνης, δεν καταθλιβεί. Men do therefore fear him, he respecteth not any that are wise of heart. Δια τούτο οι άνθρωποι φοβούνται αυτόν ουδείς σοφός την καρδίαν δυνατέ να εννοήσει αυτόν. Chapter 38. Verse 1. Then the Lord answered Job out of the whirlwind, and said. Της Άπταρ 38. Τότε απεκρίθη ο Κύριος προς τον Ιωβ εκ του ανεμοστροβίλου και είπε. Who is this that darkeneth counsel by words without knowledge? Της ούτως, ως της σκοτίζει την βουλήν μου διάλογον ασυνέτων. Gird up now thy loins like a man, for I will demand of thee, and answer thou me. Ζώσον ήδη την όσφην σου ως ανηρδιότι θέλω σε ερωτήσει, και φανερώσον μη. Where wast thou when I laid the foundations of the earth? Declare, if thou hast understanding. Που ισότε θεμελιώνον την γην, απαγγείλον, εάν έχει συνέσιν. Who hath laid the measures thereof, if thou knowest? Or who hath stretched the line upon it? Τις έθεσε τα μέτρα αυτής, εάν εξευρείς, ή τις υπλώσεις σταθμήν επ' αυτήν. Whereupon are the foundations thereof fastened? Or who laid the cornerstone thereof? Επί τινος είναι στηριγμένα τα θεμέλια αυτής, ή τις έθεσε των ακρογωνιαίων λιθών αυτής. When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. Ούτε τα άστρα της αυγής εψαλονόμου και πάντες οι υψηλών γιώτα ο μικρόν γιώτα του Θεού ηλαλάζων.
or who shut up the sea with doors, when it brake forth, as if it had issued out of the womb. Ή της συνεκλείσε την θάλασσαν με θύρας, ότε εξορμόσα εξήλθεν εκ μήτρας. When I made the cloud the garment thereof, and thick darkness a swaddling band for it. Ότε περιέβαλον αυτήν με νεφέλην και με ομιχλίνες πάργανος αυτήν. And break up for it my decreed place, and set bars and doors. Και περιορίσα αυτήν δια προστάγματος μου, και έβαλον μοχλούς και πύλας. And said, Hitherto shalt thou come, but no further, and here shall thy proud waves be stayed. Και είπα, έως αυτού θέλεις αρχίσθα και δεν θέλεις υπερβεί και εδώ θέλεις εντριβεσθε η υπερηφάνεια των κύματων σου. Hast thou commanded the morning since thy days, and caused the dayspring to know his place. Προσετάξασι την πρωιάν επί των ημέρων σου, έδειξασι στην αυγήν των τοπών αυτής. That it might take hold of the ends of the earth, that the wicked might be shaken out of it. Διαναπιάσει τα ίσχατα της γης, ώστε η κακουργή να εκτιναχθώσιν απ' αυτής. It is turned as clay to the seal, and they stand as a garment. Αυτή μεταμορφωται ως πύλος σφραγιζομένος και τα πάντα παρουσιάζονται ως στολή. And from the wicked their light is withholden, and the high arm shall be broken. Και το φως των ασεβών αφαιρείται απ' αυτόν, ο δε βραχιών των υπερηφανών συντρίβεται. Hast thou entered into the springs of the sea? Or hast thou walked in the search of the depth? Εισήλθες ως των πηγών της θάλασσης, υπεριεπατήσασις εξιχνιάσιν της αβυσσού. Have the gates of death been opened unto thee? Or hast thou seen the doors of the shadow of death? Η νυχθήσαν εις του θανατού αλφαγιώτα πηλέ, είδας τα στήρας της σκιάς του θάνατου. Hast thou perceived the breadth of the earth? Declare if thou knowest it all. Εγνώρισας το πλατός της γης, απαγγείλων, εάν εννοήσας πάντα ταύτα. Where is the way where light dwelleth? And as for darkness, where is the place thereof? Που είναι η οδός της κατοικιάς του φώτος, και του σκότους, που είναι ο τόπος αυτού. That thou shouldest take it to the bound thereof, and that thou shouldest know the paths to the house thereof? Βγει να συλλαβείς αυτό εις το όριον αυτού και να γνωρίσεις τα στρίβους της οικιάς αυτού. Knowest thou it, because thou wast then born? Or because the number of thy days is great? Γνωρίζεις αυτό, διότι τότε εγεννηθείς, ή διότι ο αριθμός των ημέρων σου είναι πόλης. Hast thou entered into the treasures of the snow? Or hast thou seen the treasures of the hail? Εισήλθες εις τους θησαυρούς της χιόνος, ή είδας τους θησαυρούς της χαλαζής. Which I have reserved against the time of trouble, against the day of battle and war. Τους οποίους φυλατώ δια των καιρών της θλίψος δια την ημέραν της μαχής και του πολέμου. By what way is the light parted, which scattereth the east wind upon the earth? Δια την όσοδο διαδίδεται το φως, ή ο ανατολικός ανέμος διαχέεται επί την γην. Who hath divided a watercourse for the overflowing of waters, or a way for the lightning of thunder? Τη συνηξέριακας δια τας ράγδεας βροχάς, ίδρομον δια την αστραπήν της βροντής. To cause it to rain on the earth, where no man is, on the wilderness, wherein there is no man. Δια να φέρει βροχήν επί γην ακατοικητών, εις ερημών, όπου άνθρωπος δεν υπάρχει. To satisfy the desolate and waste ground, and to cause the bud of the tender herb to spring forth? Δια να χορτάσει την αβετών και ακατοικητών, και να αναβλαστήσει των βλαστών της χλωής. Hath the rain a father? Or who hath begotten the drops of dew? Έχει πατέρα η βροχή, ή της εγίνησε τα σταγόνας της δρόσου. Out of whose womb came the ice? And the hoary frost of heaven, who hath gendered it? Από μητράς τινός εξέρχεται ο παγός, και την παχνήν του ουρανού, της εγίνησε. The waters are hid as with a stone, and the face of the deep is frozen. Τα ύδατα σκληρινώνται ως λιθός, και το πρόσωπον της αβύσσου πυγνιέται. Canst thou bind the sweet influences of Pleiades,
or loose the bands of Orion. Δύνασε να δεσμεύσεις τας γλυκίας επιρροάς της Πλείαδος ή να λύσεις τα δεσμό των Οριονός. Canst thou bring forth Mazzaroth in his season? Or canst thou guide Arcturus with his sons? Δύνασε να εκβάλεις τα ζώδια εις των καιρών αυτών, ή δύνασε να οδηγήσεις τον Αρκτούρον μετά των ιών αυτού. Knowest thou the ordinances of heaven? Canst thou set the dominion thereof in the earth? Γνώριζεις τους νόμους του ουρανού, δύνασε να διατάξεις τας επιρροές αυτού επί την γην. Canst thou lift up thy voice to the clouds, that abundance of waters may cover thee? Δύνασε να υψώσεις την φωνήν σου εις τα νεφή, βγαία να σε σκεπάσει αυθόνια υδάτων. Canst thou send lightnings, that they may go, and say unto thee, Here we are? Δύνασε να αποστείλεις αστραπάς, ώστε να εξελθώσει και να επώσει προς σε, είδου, ημείς. Who hath put wisdom in the inward parts? Or who hath given understanding to the heart? Της έβαλε σοφιάν εντός του άνθρωπου, ή της εδωκέ συναισθήνη στην καρδίαν αυτού. Who can number the clouds in wisdom? Or who can stay the bottles of heaven? Της δυνατέ να αριθμίσει τα ναηφαιδιά σοφιάς, ή της δυνατέ να κενώνει τα δόχια του ουρανού. When the dust groweth into hardness, and the clods cleave fast together. Δια να χωνεύθει το χώμα εις σύμπηξιμ και η βολή να συγκολώνται. Wilt thou hunt the prey for the lion? Or fill the appetite of the young lions? Θέλεις κυνηγήσει θυράμα δια τον λέοντα, η χόρταση την όρεξην των σκυμνών. When they couch in their dens, and abide in the covert to lie in wait. Όταν κοιτώνται εν της σπηλής και καθήνται εις τους κρύπτηρας δια να ενεδρευώσει. Who provideth for the raven his food? When his young ones cry unto God, they wonder for lack of meat. Της ετοιμάζει εις τον κοράκα την τρόφιν αυτού, όταν η νεοσία αυτού κράζωση προς τον Θεόν, περιπλανωμένη διέλειψην τροφής. Chapter 39. Verse 1. Knowest thou the time when the wild goats of the rock bring forth? Or canst thou mark when the hinds do calve? Chapter 39. Γνώριζεις τον καιρόν του τοκετού των αγριών εγών του βράχου, δύνασε να σημειώσεις πότε γενοσύν αλφα ή οτα ελαφή. Canst thou number the months that they fulfill? Or knowest thou the time when they bring forth? Δύνασε να αριθμίσεις τους μήνας τους οποίους πληρούσιν, ή γνωρίζεις τον καιρόν του τοκετού αυτών. They bow themselves, they bring forth their young ones, they cast out their sorrows. Αυτές συγκάμπτονται, γενώσει τα παιδιά αυτών, ελευθερώνονται από τον οδύνων αυτών. Their young ones are in good liking, they grow up with corn, they go forth, and return not unto them. Τα τεκνά αυτών ενδυναμούνται, αυξανούσιν εν τη παιδιά διεξέρχοντα και δεν επιστρέφουσιν πλέον εις αυτάς. Who hath sent out the wild ass free? Or who hath loosed the bands of the wild ass? Της εξαπεστήλεν ελευθερών των αγριών ονών, ή της έλυσε τους δεσμούς αυτού. Whose house I have made the wilderness, and the barren land his dwellings. Του οποίου κι αν έκαμον την ερημόν, και την αλμυρίδα κατοίκιαν αυτού. He scorneth the multitude of the city, neither regardeth he the crying of the driver. Κατά γέλα του θορυβού της πόλεως δεν ακούει την κραυγήν του εργοδιούκτου. The range of the mountains is his pasture, and he searcheth after every green thing. Κατασκόπευει τα ορίδια βοσκήν αυτού, και υπαγίζει τον κατόπιν πάντος είδους χλωής. Will the unicorn be willing to serve thee, or abide by thy crib? Θέλει ευχαριστηθεί ο μονοκαιρός να σε δουλεύει, ή θέλει διανυκτέρευση εν τη φάτνη σου. Canst thou bind the unicorn with his band in the furrow? Or will he harrow the valleys after thee? Δύνασε να δέσεις τον μονοκαιρόν με τον δέσμον αυτού προς αρωτρίασιν, ή θέλει ομαλίζει τας παιδιάδας σου πίσω σου. Wilt thou trust him, because his strength is great? Or wilt thou leave thy labor to him? Θέλεις βάλει το θάρρος σου εις αυτόν, διότι η δύναμη αυτού είναι μεγάλη, ή θέλεις αφήσει την εργασιάν σου επ' αυτόν.
Wilt thou believe him, that he will bring home thy seed, and gather it into thy barn? Θέλεις εμπιστευθείς αυτό να συμφέρει των σπόρων σου και να συνάξει αυτόν εν το αλωνιό σου. Gavest thou the goodly wings unto the peacocks, or wings and feathers unto the ostrich? Εδώκασε τας ωραίας πταρίγας εις τους θώνας, η πταρίγας και πταρά εις την στρούθο καμήλων. Which leaveth her eggs in the earth, and warmeth them in dust. Ή της αφήνει τα ωμέγα αλφα αυτής εις την γην και θαλπεί αυτά επί του χώματος. And forgetteth that the foot may crush them, or that the wild beast may break them. Και λησμονεί ότι όπως ενδέχεται να συντρίψει αυτά, ή το θηριόν του αγρού να καταπατήσει αυτά. She is hardened against her young ones, as though they were not hers, her labor is in vain without fear. Σκληρύνεται κατά των τέκνων αυτής, ως να μη σαν αυτής ματαιώς εκόπιασε, μη φοβουμένη. Because God hath deprived her of wisdom, neither hath he imparted to her understanding. Διότι ο Θεός εστέρισεν αυτήν από σοφιάς και δεν εμοίρασεν εις αυτήν συνεσήν. What time she lifteth up herself on high, she scorneth the horse and his rider. Όσα και σηκώνεται όρθιος, κατά γέλα του υπού και του αναβάτου αυτού. Hast thou given the horse strength? Hast thou clothed his neck with thunder? Σι εδώκας δύναμην εις των υπών, περιενεδίσας των τραχύλων αυτού με βροντίν. Canst thou make him afraid as a grasshopper? The glory of his nostrils is terrible. Σι καμνείς αυτόν απίδα ως ακρής, το γαβρίαμα των μικτήρων αυτού είναι τρομερόν. He plotteth in the valley, and rejoiceth in his strength, he goeth on to meet the armed men. Ανασκάπτει εν τη κύλαδη και αγάλεται εις την δύναμην αυτού εξέρχεται εις απάντησιν των οπλών. He mocketh at fear, and is not affrighted, neither turneth he back from the sword. Κατά γέλα του φόβου και δεν τρομαζεί ουδε στραφεί από πρόσωπο ρόμφεας. The quiver rattleth against him, the glittering spear and the shield. Η φαρετρά κροταλίζει κατά αυτού, η εξαστράπτους αλοχή και το δωρή. He swalloweth the ground with fierceness and rage, neither believeth he that it is the sound of the trumpet. Καταπίνει την γην εν αγροτητή και μάνια και δεν πιστεύει ότι είχε σαλπίνγκς. He saith among the trumpets, Ha, ha, and he smelleth the battle afar off, the thunder of the captains, and the shouting. Άμα δε τη φωνή της σαλπίνγκος, λέγει αλφα και μακρόθενος φρένεται την μαχήν, την κραυγήν των στρατηγών και των αλληλαγμών. Doth the hawk fly by thy wisdom, and stretch her wings toward the south? Δια της σοφιάς σου πετά ο ιεραξ και απλώνει τας πταρίγας αυτού προς νότον. Doth the eagle mount up at thy command, and make her nest on high? Εις την προσταγήν σου ανύψουται ο άδος και καμνεί την φωλιάν αυτού εν της υψηλής. She dwelleth and abideth on the rock, upon the crag of the rock, and the strong place. Κατοικεί επί βράχου και διατριβή, επί αποτόμου βράχου και επί αβετών τοπών. From thence she seeketh the prey, and her eyes behold afar off. Εκείθεν αναζητεί τρόφιν η οφθαλμή αυτού σκοπεύουσι μακρόθεν. Her young ones also suck up blood, and where the slain are, there is she. Και η νέωση αυτού αιμαπίνουσι και όπου πτώματα, εκεί και αυτός. Chapter 40. Verse 1. Moreover the Lord answered Job, and said, Chapter 40. Ο Κύριος απεκρίθητη προς τον Ιωβ και είπεν, Shall he that contendeth with the Almighty instruct him? He that reproveth God, let him answer it. Ο διαδικαζόμενος προς τον παντοδύναμον θέλει διδαξία αυτόν, ο ελεγχόντων θειώνας αποκριθεί προς τούτο. Then Job answered the Lord, and said, Τότε ο Ιωβ απεκρίθη προς τον Κύριον και είπεν, Behold, I am vile, what shall I answer thee? I will lay mine hand upon my mouth. Είδου, εγώ είμαι ούτε δανός τη δύναμη να αποκριθώ προς σε, θέλω βάλει την χειρά μου επί το στόμα μου. Once have I spoken, but I will not answer, yea, twice, but I will proceed no further.
Απαξελάλησα και δεν θέλω αποκριθεί πλέον μάλιστα, δις αλλά δεν θέλω επιπρόσθεση. Then answered the Lord unto Job out of the whirlwind, and said, Τότε απεκρίθη ο Κύριος προς τον Ιωβ εκ του ανεμοστροβίλου και είπε, Gird up thy loins now like a man, I will demand of thee, and declare thou unto me. Ζώσον ίδιος ανηρτήνος φινσου εγώ θέλω σε ερωτήσει, και απαγγείλον μη. Wilt thou also disannul my judgment? Wilt thou condemn me, that thou mayest be righteous? Θέλεις άρα ανέρεση την κρίση μου, θέλεις με καταδικάσει, βγει να δικαιώθεις. Hast thou an arm like God? Or canst thou thunder with a voice like him? Έχεις βραχώνα ως ο Θεός, ή δύνασαι βρόντας με φωνήν ως αυτός. Deck thyself now with majesty and excellency, and array thyself with glory and beauty. Στολιστική τώρα μεγαλοπρέπειαν και υπεροχήν και ενδειχθεί τη δόξαν και ωραιότητα. Cast abroad the rage of thy wrath, and behold every one that is proud, and abase him. Εκχέε τας φλόγας της οργής σου και βλέπε πάντα υπερηφάνων και ταπείνων εαυτών. Look on every one that is proud, and bring him low, and tread down the wicked in their place. Βλέπε πάντα υπερηφάνων κρίμνιζε αυτόν και καταπότη τους ασέβης εν το τόπο αυτόν. Hide them in the dust together, and bind their faces in secret. Κρύψον αυτούς ομού εν το χωματί καλύψον τα πρόσωπα αυτών εν αφάνεια. Then will I also confess unto thee that thine own right hand can save thee. Τότε και εγώ θέλω ομολογήσει πρόσε, ότι η δεξιά σου δυνάται να σε σώσει. Behold now Behemoth, which I made with thee, he eateth grass as an ox. Ιδού τώρα, ο Βέμοθ, τον οποίον έκαμα μετά σου, τρώγει χόρτον ως βούς. Lo now, his strength is in his loins, and his force is in the navel of his belly. Ιδού τώρα, η δύναμις αυτού είναι εν της νεφρής αυτού και οι ίσχες αυτού εν το ομφάλου της κοιλιάς αυτού. He moveth his tail like a cedar, the sinews of his stones are wrapped together. Υψωνεί την ουραν αυτού ως κεδρον τα νευρά των μυρών αυτού είναι συμπεπλεγμένα. His bones are as strong pieces of brass, his bones are like bars of iron. Τα οστά αυτού είναι χαλκίνοι σωλήνες, τα οστά αυτού ως μοχλή σιδήρου. He is the chief of the ways of God, he that made him can make his sword to approach unto him. Τούτο είναι το αριστούργημα του Θεού, ο οποίος σας αυτόν δύναται να πλησιάσει εις αυτόν την ρομφέαν αυτού. Surely the mountains bring him forth food, where all the beasts of the field play. Διότι τα όρη προμηθεύουσιν εις αυτόν την τροφήν, όπου παίζουσι πάντα τα θηριά του αγρού. He lieth under the shady trees, in the covert of the reed, and fens. Πλαγιάζει υπό κάτω των σκερών δέντρων, υπό την σκέπην των καλαμών και εν της βαλτής. The shady trees cover him with their shadow, the willows of the brook compass him about. Τα σκερά δέντρα σκεπαζούσιν αυτόν με την σκιάν αυτόν αλφα ιώτα ετέ των οριακών περικαλύπτουσιν αυτόν. Behold, he drinketh up the river, and hasteth not, he trusteth that he can draw up Jordan into his mouth. Είδου, εάν πλημμυρίσει ποταμός, δεν σπέβδει να φύγει χιθαρός, και αν ο Ιορδάνης προσβαλεί στο στόμα αυτού. He taketh it with his eyes, his nose pierceth through snares. Δύναται της φάνερα να συλλάβει αυτόν, η διαπαγιδό να διατρυπήσει την ρίνα αυτού. Chapter 41. Verse 1. Canst thou draw out Leviathan with an hook, or his tongue with a cord which thou lettest down? Chapter 41. Δύνασαι να σύρεις έξω τον Λεβιαθάν διάγγιστρου, ή να περιδέσεις την γλώσσαν αυτού με φορδιάν. Canst thou put an hook into his nose, or bore his jaw through with a thorn? Δύνασαι να βάλεις χαλίνον εις την ρίνα αυτού, ή να τρυπήσεις την σχιαγώνα αυτού με ακάνθαν. Will he make many supplications unto thee? Will he speak soft words unto thee? Θέλει πληθύνει πρόσεη και σχέας, θέλει συλλαλήσει μετά γλυκύτητος. Will he make a covenant with thee? Wilt thou take him for a servant forever?
Θέλει καμή συνθήκην μετά σου. Θέλεις πάρει αυτόν διαβούλων παντοτίνων. Wilt thou play with him as with a bird? Or wilt thou bind him for thy maidens? Θέλεις παίζει μετ' αυτού ως μετα πτηνού, ή θέλεις δέσει αυτόν δια τα αστεραπένα σου. Shall the companions make a banquet of him? Shall they part him among the merchants? Θέλουσι καμή φίλη συμπόσιον εξ αυτού, θέλουσι μοιράσει αυτόν μεταξύ των εμπόρων. Canst thou fill his skin with barbed irons? Or his head with fish spears? Δύνασαι να γεμίσεις το δέρμα αυτού με βελί, ή την κεφαλήν αυτού με αλλιεύτικα καμάκια. Lay thine hand upon him, remember the battle, do no more. Βάλε την χείρα σου επ' αυτόν εν θυμηθείτε των πόλεμων μη καμής πλέον τούτου. Behold, the hope of him is in vain, shall not one be cast down even at the sight of him? Είδου, η έλπις να πιάσει της αυτόν είναι ματέα δεν ήθελε μάλιστα εκπλαγεί στην θεωρίαν αυτού. None is so fierce that dare stir him up, who then is able to stand before me. Ουδής είναι τόσο εντολμηρός ώστε να εγείρει αυτόν και της δυνάται να σταθεί μπροστά μου. Who hath prevented me, that I should repay him? Whatsoever is under the whole heaven is mine. Της προτερών εδοκένησέ με και να ανταποδώσω. Τα υποκάτω πάντως του ουρανού είναι μου. I will not conceal his parts, nor his power, nor his comely proportion. Δεν θέλω σιωπήσει τα μέλη αυτού ουδε την δύναμην ουδε την ευαρέστον αυτού συμμετρίαν. Who can discover the face of his garment? Or who can came to him with his double bridle? Της να εξηγνιάσει την επιφάνεια του ενδύματος αυτού, της να εισελθεί εντός των δίπλων σχιαγώνων αυτού. Who can open the doors of his face? His teeth are terrible round about. Της δυνατέ να ανοίξει τα σπήλας του πρόσωπου αυτού, οι οδόντες αυτού κύκλο είναι τρομέροι. His scales are his pride, shut up together as with a closed seal. Αλφαγιώτα ισχυρέ ασπίδες αυτού είναι το εγκαθήμα αυτού, συγκεκλεισμένο μου διασφιέν του σφραγίσματος. One is so near to another, that no air can come between them. Η μία ενωτε μετά της άλλης, ώστε ουδέα δυνατέ να περάσει δι' αυτόν. They are joined one to another, they stick together, that they cannot be sundered. Είναι προσκεκολλημένοι η μία μετά της άλλης συνεχόνται ούτως, ώστε δεν δύνανται να αποσπαστώσιν. By his nestings a light doth shine, and his eyes are like the eyelids of the morning. Εις το εμπτερνισμόν αυτού λάμπει φως, και η οφθαλμή αυτού είναι ως τα βλεφαρά της αυγής. Out of his mouth go burning lamps, and sparks of fire leap out. Εκ του στόματος αυτού εξέρχονται λαμπάδες και ομένοι και σπινθήρες πυρός εξακοντίζονται. Out of his nostrils goeth smoke, as out of a seething pot or cauldron. Εκ των μικτήρων αυτού εξέρχεται καπνός, ως εξ αγγείου κοχλάζοντος ηλεβήτος. His breath kindleth coals, and a flame goeth out of his mouth. Η πνοή αυτού αναπτύει ανθρακάς, και φλόξ εξέρχεται εκ του στόματος αυτού. In his neck remaineth strength, and sorrow is turned into joy before him. Εν το τράχυλο αυτού κατοικεί δύναμις, και τρόμος προπορεύεται εμπροσθέν αυτού. The flakes of his flesh are joined together, they are firm in themselves, they cannot be moved. Τα στρώματα της αρκός αυτού είναι συγκεκολλημένα, είναι στερεά επ' αυτόν δεν δύνανται να σαλευθώσιν. His heart is as firm as a stone, yea, as hard as a piece of the nether millstone. Η καρδιά αυτού είναι στερεά ως λιθος σκληρά μάλιστα ως εκατομμύλου πέτρα. When he raiseth up himself, the mighty are afraid, by reason of breakings they purify themselves. Ότε ανεγείρεται, φρύτους είναι οι δυνατοί, και εκ του φόβου παραφρονούσιν. The sword of him that layeth at him cannot hold, the spear, the dart, nor the habergeon. Η ρομφέ του συναπαντώντος αυτόν δεν δυνατέ να ανθέξει λόγχη, το δωρή, ουδέ ο θωράξ. He esteemeth iron as straw, and brass as rotten wood. Θεωρεί τον σιδηρόν ως αχυρόν, τον χαλκόν ως ξύλων σάθρων.
The arrow cannot make him flee, sling stones are turned with him into stubble. Τα βέλη δεν δίνανται να τρέψουν συν αυτόν εις φυγήν αλφα ιώτα πετρέτης φαϊνδόνης είναι εις αυτόν ως θηπιόν. Darts are counted as stubble, he laugheth at the shaking of a spear. Τα ακοντια λογίζονται ως θηπιόν γέλα εις το σείσμα της λοχής. Sharp stones are under him, he spreadeth sharp-pointed things upon the mire. Όξεις λιθοί κοιτώνται υποκατώ αυτού υποστρώνει τα άγγυλο τα σώματα επιπύλου. He maketh the deep to boil like a pot, he maketh the sea like a pot of ointment. Κάμνει την αβυσσον ως λεβίτα να κοχλιάζει καθίστα την θάλασσαν ως σκευός μοιρέψου. He maketh a path to shine after him, one would think the deep to be hoary. Αφήνει ο πίσω την πόριαν φωτεινήν η θέλει της υπολαβεί την αβυσσον ως πολιάν. Upon earth there is not his like, who is made without fear. Επί της γης δεν υπάρχει όμοιον αυτού, δε δημιουργημένον ούτως αφοβών. He beholdeth all high things, he is a king over all the children of pride. Περιόρα πάντα τα υψηλά είναι βασίλευς επί πάντα στους ιούς της υπερηφανιάς. Chapter 42. Verse 1. Then Job answered the Lord, and said, Της Άπτερ 42. Τότε επεκρίθη ο Ιωβ προς τον Κύριον και είπεν, I know that thou canst do everything, and that no thought can be withholden from thee. εξευρώ ότι δύνασε τα πάντα, και ουδής στοχασμός σου δυνατέ να εμποδιστεί. Who is he that hideth counsel without knowledge? Therefore have I uttered that I understood not, things too wonderful for me, which I knew not. Της ούτως ο κρυπτον την βουλήνα συνετός. Εγώ λοιπόν προέφερα εκείνο, το οποίον δεν εννοούν, πράγματα υπερθαύμαστα διεμέ, τα οποία δεν εγνωρίζουν. Hear, I beseech thee, and I will speak, I will demand of thee, and declare thou unto me. Ακούσον, δέομαι και εγώ θέλω λαλήσει θέλω σε ερωτήσει, και εσύ διδάξον με. I have heard of thee by the hearing of the ear, but now mine eye seeth thee. Οικούον περίσου με την ακοήν του οτιού, αλλά τώρα ο οφθάλμος μου σε βλέπει. Wherefore I abhor myself, and repent in dust and ashes. Διά του το βδελίτο με αίμα αυτόν, και μετανοώ εν χώματι και σποδό. And it was so, that after the Lord had spoken these words unto Job, the Lord said to Eliphaz the Temanite, My wrath is kindled against thee, and against thy two friends, for ye have not spoken of me the thing that is right, as my servant Job hath. Αφού δε ο Κύριος ελάλησε τους λόγους του τους προς τον Ιώβ, είπεν ο Κύριος προς Ελίφας τον Θεμανίτην, «Ο μικρόν θυμός μου εξήφθη κατά σου και κατά των δυο φίλων σου, διότι δεν ελάλησατε περί εμού το όρθονος ο δούλος μου Ιώβ. Therefore take unto you now 7 bullocks and 7 rams, and go to my servant Job, and offer up for yourselves a burnt offering, and my servant Job shall pray for you, for him will I accept, lest I deal with you after your folly, in that ye have not spoken of me the thing which is right, like my servant Job. Διά του το λάβετε τώρα εις αυτούς επταμουσχούς και επτακρίους και υπάγετε προς τον δούλον μου Ιωβ, και προσφέρατε ολοκαυτώμα υπέρ αυτόν ο δε Ιωβ ο δούλος μου θέλει και τεύσει υπέρ ημών, διότι θέλω δεχθεί το πρόσωπον αυτού δια να μη πράξω μέσα κατά την αφροσύνη σας, διότι δεν ελάλησατε περί εμού το όρθονος ο δούλος μου Ιωβ. So Eliphaz the Temanite and Bildad the Shuhite and Zophar the Naamathite went, and did according as the Lord commanded them. The Lord also accepted Job. Και υπηγον Ελίφας ο Θεμανίτης και Βιλδαδός αυχητής και Σοφαρώνα ο μαθητής. Και έκαμονος προσετάξεν εις αυτούς ο Κύριος ο δε Κύριος εδεχθεί το πρόσωπον του Ιωβ. And the Lord turned the captivity of Job, when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Και έστρεψεν ο Κύριος την αιχμάλωσιαν του Ιωβ, αφού προσηχηθεί υπέρ των φίλων αυτού, και έδωκεν ο Κύριος εις τον Ιωβ διπλάσια πάντων των όσα είχε προτερών. Then came there unto him all his brethren, and all his sisters, and all they that had been of his acquaintance before, and did eat bread with him in his house, and they bemoaned him,
and comforted him over all the evil that the Lord had brought upon him. Every man also gave him a piece of money, and everyone an earring of gold. Τότε ήλθον προς αυτόν πάντες οι αδερφοί αυτού και πόσε αλφαγιώτα αδερφέ αυτού και πάντες οι γνωρίζοντες αυτόν προτερών. Και έφαγον αρτών μετά αυτού εν το οικό αυτού και συνεκλαύσαν με αυτόν και παρηγορήσαν αυτόν περί παντός του κακού. Το οποίον ο Κύριος επεφέρενε απ' αυτόν και έδωκαν εκαστός εις αυτόν εν αργυρίων και εκαστός εν χρυσούν ενώτιον. So the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, and 6,000 camels, and 1,000 yoke of oxen, and 1,000 she-asses. Και ευλογήσεν ο Κύριος τα έσχατα του Ιωβ μάλλον παρά τα πρώτα ώστε απεκτήσε 14.000 προβάτων και 600.000 καμήλους και 1.000 ζευγίβων και 1.000 όνους. He had also 7 sons and 3 daughters. Εγεννηθήσαν έτη εις αυτόν 7 υψηλών γιώτα ομικρών γιώτα και 3 θυγάτερες. And he called the name of the first, Jemima, and the name of the second, Kisa, and the name of the third, Kerenhapach. Και εκάλεσε το όνομα της πρώτης Ιεμίμα και το όνομα της δεύτερας Κεσιά και το όνομα της τρίτης Κερεναπουχ. And in all the land were no women found so fair as the daughters of Job, and their father gave them inheritance among their brethren. Και δεν ευρισκόντο εφόλης της γης γυναίκες ωραίος αλφα ιώτα θυγάτερες του Ιωβ και ο πατήρ αυτον εδώκεν εις αυτάς κληρονομιάν μεταξύ των αδέρφων αυτών. After this lived Job 140 years, and saw his sons, and his sons' sons, even 4 generations. Μετά ταυτές ζήσεν ο Ιωβ 140 έτη, και είδε τους ιούς αυτού και τους ιούς των ιών αυτού, τέταρτην γενεάν. So Job died, being old and full of days. Και εταλευτήσεν ο Ιωβ, γερόν και πληρής ημερών. Psalms. Chapter 1. Verse 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Chapter 1. Μακάριος ο άνθρωπος, ώστις δεν περιεπατήσεν εμβουλίας ευών, και εν οδό αμαρτώλων δεν εισταθεί, και επί καθέδρας χλεβαστών δεν εκάθισεν. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. Αλλά εν το νόμο του Κυρίου είναι το θέλημα αυτού, και εν το νόμο αυτού μελετά ημέραν και νύκτα. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season, his leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Και θέλεις Θεός δένδρων πεφυτευμένων παρά τους ριακάς των υδατών, το οποίον δίδει τον κάρπον αυτού εν το καιρό αυτού, και το φύλλον αυτού δεν μαραίνεται και πάντα, ως αν πράττει, θέλουσιν ευωδοθεί. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Δεν θέλουσιν εις Θεού τόσοι ασέβης άλλος το λεπτον αχυρών, το οποίον εκρύπτει ο ανεμός. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. Δια τούτο δεν θέλουσιν εγερθεί ασέβης εν τη κρίση, ουδέ η αμαρτωλή εν τη σύναξη των δικαίων. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Διότι γνωρίζει ο Κύριος την οδόν των δικαίων, η δε οδός των ασεβών θέλει απολέσθη. Chapter 2. Verse 1. Why do the heathen rage, and the people imagine a vain thing? Chapter 2. Γιατί εφριάξαν τα εθνική λαοί εμελετήσαν ματέα. The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together, against the Lord, and against his anointed, saying, Παρεσταθήσαν οι βασιλείς της γης, και οι άρχοντες συνηχθήσαν ομού, κατά του Κυρίου, και κατά του Χριστού αυτού, λέγοντες. Let us break their bands asunder, and cast away their cords from us. Ας διασπάσομεν τους δεσμούς αυτών, και ας απορρίψομεν αφήμων τας έλυσης αυτών. He that sitteth in the heavens shall laugh, the Lord shall have them in derision.
Ο καθημένος αν ουράνης θέλει γελάσει, ο Κύριος θέλει εκμυκτρήσει αυτούς. Then shall he speak unto them in his wrath, and vex them in his sore displeasure. Τότε θέλει λαλήσει προς αυτούς εν τη όργια αυτού, και εν το θυμό αυτού θέλει συνταράξει αυτούς. Yet have I set my king upon my holy hill of Zion. Αλλά εγώ, θέλει πει, έχρισα τον βασίλεα μου επίσιον, το όρος του Άγιον μου. I will declare the decree, the Lord hath said unto me, Thou art my son, this day have I begotten thee. Εγώ θέλω αναγγείλει το προστάγμα, ο Κύριος είπε προς εμέ, Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερον σε εγέννησα. Ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession. Ζήτησον πάρε μου, και θέλω σοι δώσει τα έθνη κληρονομιά σου, και η ιδιοκτησιά σου τα περάτα της γης. Thou shalt break them with a rod of iron, thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel. Θέλεις ποιμάνει αυτούς εν ραβδός ιδίραος και βοσκεράμεως θέλεις συντρίψει αυτούς. Be wise now therefore, O ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Τώρα λοιπόν, βασίλεις, συνετιστείτε, διδαχθείτε, κρίτε της γης. Serve the Lord with fear, and rejoice with trembling. Δούλευετε τον Κύριον εν φόβο και αγάλεστε εν τρόμο. Kiss the Son, lest he be angry, and ye perish from the way, when his wrath is kindled but a little. Blessed are all they that put their trust in him. Φιλείτε τον Υιόν, μη ποτέ οργισθεί, και απολεστείτε εκ της οδού, όταν εξαφθεί ταχύος ο θυμός αυτού, μακάρι οι πάντες υπεπιθώτες επ' αυτόν. Chapter 3. Verse 1. Lord, how are they increased that trouble me? Many are they that rise up against me. Chapter 3. Ψαλμός του Δαβίδ. Ότε έφυγεν απεμπροσθέν του υψηλον γιώτα ο μικρον υψηλον αυτού Αβεσαλόμ. Κύριε, πόσον επληθύνθησαν οι εχθροί μου, πολλοί επανιστάνται επ' εμέ. Many there be which say of my soul, there is no help for him in God. Selah. Πολλοί λέγουσι περί της ψυχής μου, δεν είναι δι' αυτόν σωτηρία εν το Θεό, διάψαλμα. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory, and the lifter up of mine head. Αλλά σοι, Κύριε, είσαι η άσπις μου, η δόξα μου και ο ύψωνον την κεφαλήν μου. I cried unto the Lord with my voice, and he heard me out of his holy hill. Selah. Εκράξα με την φωνή μου προς τον Κύριον, και εισήκουσε μου εκ του όρους του Αγίου αυτού, διάψαλμα. I laid me down and slept, I awaked, for the Lord sustained me. Εγώ επλαγιάσα και κοιμηθήν εξηγερθήν, διότι ο Κύριος με υποστηρίζει. I will not be afraid of 10,000s of people, that have set themselves against me round about. Δεν θέλω φοβηθεί από μυριαδών λαού των αντιπαρατασσομένων κάτε μου κύκλο. Arise, O Lord, save me, O my God, for thou hast smitten all mine enemies upon the cheekbone, thou hast broken the teeth of the ungodly. Αναστηθεί, Κύριε σώσον με, θήτα εψίλον μου, διότι σε επατάξας πάντας τους εχθρούς μου, κατά της χιαγόνος συνετρίψας τους οδόντας των ασεβών. Salvation belongeth unto the Lord, thy blessing is upon thy people. Selah. Του Κυρίου είναι η σωτηρία επί των λαών σου, είναι η ευλογία σου. Διάψαλμα. Chapter 4. Verse 1. Hear me when I call, O God of my righteousness, thou hast enlarged me when I was in distress, have mercy upon me, and hear my prayer. Chapter 4. Εις των πρώτων μουσικών, επινεγίνωθ, ψαλμός του Δαβίδ, όταν επικαλούμε, εισακούε μου θήτα εψίλον της δικαιοσύνης μου, εν στενοχώρια με πλατίνας ελεήσον με και εισάκουσον της προσευχής μου. O ye sons of men, how long will ye turn my glory into shame? How long will ye love vanity, and seek after leasing? Selah. Υψηλόν γιώτα ο μικρόν γιώτα άνθρωπον, έως πότε μετατρέπετε την δόξαν μου εις κατέσχυνην.
Αγαπάτε ματαιότητα και ζητείτε ψευδός, διάψαλμα. But know that the Lord hath set apart him that is godly for himself, the Lord will hear when I call unto him. Αλλά μάθετε ότι εξέλεξεν ο Κύριος των όσιων αυτού, ο Κύριος θέλει ακούσει, όταν κράζω προς Αυτόν. Stand in awe, and sin not, commune with your own heart upon your bed, and be still. Selah. Οργίζεστο και μια μαρτένατε λαλείτε τας καρδίς ημών επί της κλίνης ημών και ησυχάζετε. Διάψαλμα. Offer the sacrifices of righteousness, and put your trust in the Lord. Θυσιάσατε θυσιές δικαιοσύνης και ελπίσατε επί των Κυρίων. There be many that say, Who will show us any good? Lord, lift thou up the light of thy countenance upon us. Πολλοί λέγουσι, της θέλει δείξεις ημάς το αγαθόν, ύψωσον εφήμας το φως του προσώπου σου, Κύριε. Thou hast put gladness in my heart, more than in the time that their corn and their wine increased. Εδώκας μεγαλύτεραν ηφρόσυνην εις την καρδίαν μου, πάρωσιν απολαμβάνουσιν αυτή, όταν πληθυνείται ο σύτος αυτόν και ο ίνος αυτόν. I will both lay me down in peace, and sleep, for thou, Lord, only makest me dwell in safety. Εν ειρήνη θέλω και πλάγιαση και κοιμηθή διότι εσύ μόνος, Κύριε, με κατοικίζεις εν ασφάλεια. Chapter 5. Verse 1. Give ear to my words, O Lord, consider my meditation. Chapter 5. Εις των πρώτων μουσικών, έπινε γήλωθ, ψαλμός του Δαβίδ, ακροαστητή, Κύριε, τους λόγους μου νοήσων των στεναγμών μου. Hearken unto the voice of my cry, my King, and my God, for unto thee will I pray. Προσεξον εις την φωνήν της κραυγής μου, βασίλευ μου και θήτα εψιλον μου, διότι εις σε θέλω προσευχηθεί. My voice shalt thou hear in the morning, O Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Κύριε, το πρωί θέλεις ακούσει την φωνή μου, το πρωί θέλω παρασταθείς σε και θέλω προσδοκά. For thou art not a God that hath pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with thee. Διότι δεν είσαι εσύ Θεός θέλων την ασέβειαν, ο πονηρευόμενος δεν θέλει κατοικεί πλησίον σου. The foolish shall not stand in thy sight, thou hatest all workers of iniquity. Ουδέ θελούσι σταθεί αφρόνες εμπροσθέμπτων οφθαλμών σου μισείς πάντας τους εργατάς της ανομίας. Thou shalt destroy them that speak leasing, the Lord will abhor the bloody and deceitful man. Θέλεις εξολοθρεύσει τους λαλούντας το ψεύδος, ο Κύριος βδαλίτεται των άνθρωπων των αιμοβορών και των δόλιων. But as for me, I will come into thy house in the multitude of thy mercy, and in thy fear will I worship toward thy holy temple. Αλλήγω δια του πλήθους του ελέους σου θέλω εισελθεί εις τον οίκον σου, θέλω προσκυνήσει προς τον ναόν της αγιότητος σου με τα φόβου σου. Lead me, O Lord, in thy righteousness because of mine enemies, make thy way straight before my face. Κύριε, οδηγήσον με εν τη δικαιοσύνη σου, ένεκα των εχθρών μου κατευθυνών την οδόν σου εμπρόσθεν μου. For there is no faithfulness in their mouth, their inward part is very wickedness, their throat is an open sepulchre, they flatter with their tongue. Διότι δεν είναι εν το στομάτι αυτόν αλήθεια, η καρδιά αυτόν είναι πονηρή για τα φως, ανεωγμένος ο λαρύγγς αυτόν δια της γλώσσης αυτόν κολακεύουσε. Destroy thou them, O God, let them fall by their own counsels, cast them out in the multitude of their transgressions, for they have rebelled against thee. Καταδίκασον αυτούς, θήτα εψιλον ας αποτύχωση των διαβουλιών αυτών, εξώσον αυτούς δια το πλήθος των παραβάσεων αυτών, διότι απεστάτησαν εναντίον σου. But let all those that put their trust in thee rejoice, let them ever shout for joy, because thou defendest them, let them also that love thy name be joyful in thee. Ας εφραίνονται δε πάντας οι ελπιζόντες επί σε ασχερώσει δε πάντως, διότι σύ περισκέπαζεις αυτούς ας καθόνται ομοίως επί σε αγαπώντες το όνομα σου. For thou, Lord, wilt bless the righteous,
with favor wilt thou compass him as with a shield. Διότι εσύ, Κύριε, θέλεις ευλογήσει των δικαίων, θέλεις περισκεπάσει αυτόν με ευμενίαν, ως με ασπίδα. Chapter 6. Verse 1. O Lord, rebuke me not in thine anger, neither chasten me in thy hot displeasure. Chapter 6. Εις των πρώτων μουσικών, επινεγίνωθ, επισεμηνήθ. Ψαλμός του Δαβίδ. Κύριε, μη με ελέγξεις εν το θυμό σου, μη δεν τη οργή σου παιδεύσεις με. Have mercy upon me, O Lord, for I am weak. O Lord, heal me, for my bones are vexed. Ελέησον με, Κύριε, διότι είμαι αδύνατος, ιετρεύσον με, Κύριε, διότι εταραχθήσαν τα ώστα μου. My soul is also sore vexed, but thou, O Lord, how long? Και η ψυχή μου εταραχθεί σφοδρά έλαση, Κύριε, έως ποτέ. Return, O Lord, deliver my soul, O save me for thy mercy's sake. Επιστρέψον, Κύριε, λύτρωσον την ψυχή μου, σώσον με δια το έλεος σου. For in death there is no remembrance of thee, in the grave who shall give thee thanks? Διότι εν το θάνατο δεν υπάρχει ενθυμήσεις περί σου, εν το άδει της θέλεις εδοξολογήσει. I am weary with my groaning, all the night make I my bed to swim, I water my couch with my tears. Απεκάμον εν το στέναγμο μου όλην την νύχτα, λουώ την κλίνην μου με τα δακρύα μου, καταβρεχώ την στρομνήν μου. Mine eye is consumed because of grief, it waxeth old because of all mine enemies. Ο οφθάλμος μου εμαρανθεί εκ της θλίψεως, εγύρασεν εξετυχίας παντών των εχθρών μου. Depart from me, all ye workers of iniquity, for the Lord hath heard the voice of my weeping. Απομακρυνθείτε απ' εμού, πάντες οι έργατε της ανομίας, διότι ήκουσεν ο Κύριος την φωνήν του κλαυθμού μου. The Lord hath heard my supplication, the Lord will receive my prayer. Ήκουσεν ο Κύριος την δεήσιν μου, ο Κύριος εδεχθεί την προσευχήν μου. Let all mine enemies be ashamed and sore vexed, let them return and be ashamed suddenly. Ας εσχυνθώσει και ας ταραχθώσει σφοδρά πάντας οι εχθροί μου, ως στραφώσιν εις τα οπίσω, ας κατεσχυνθώσιν ευνηδιώς. Chapter 7. Verse 1. O Lord my God, in thee do I put my trust, save me from all them that persecute me, and deliver me. Chapter 7. Σιγέων του Δαβίδ, το οποίο είναι ψάλεν εις των Κυρίων, δια τους λόγους χως του Βενιάμιτου. Κύριε ο Θεός μου, επίσε ελπίζω, σώσον με εκ παντών των διωκόντων με και ελευθερώσον με. Lest he tear my soul like a lion, rending it in pieces, while there is none to deliver. Μήποτε ο εχθρός αρπώσει ως λέον εν ψυχήν μου και διασπαράξει, χωρίς να υπάρξει ελευθερωτής. O Lord my God, if I have done this, if there be iniquity in my hands. Κύριε ο Θεός μου, εάν εγώ έπραξα τούτο, εάν εις τας χείρας μου είναι ανομία. If I have rewarded evil unto him that was at peace with me, yea, I have delivered him that without cause is mine enemy. Εάν ανταπεδώκα κακόν εις τον ειρηνεύοντα μετέ μου, ή κατεθλίψα τον ανατίους διωκόντα με. Let the enemy persecute my soul, and take it, yea, let him tread down my life upon the earth, and lay mine honor in the dust. Selah. Ας καταδιώξει ο εχθρός την ψυχή μου και ας φθάσει αυτήν και ας καταπατήσει εις γην την ζωή μου, και ας καταβάλει την δόξαν μου εις το χώμα. Διαψάλμα. Arise, O Lord, in thine anger, lift up thyself because of the rage of mine enemies, and awake for me to the judgment that thou hast commanded. Αναστηθεί, Κύριε, εν τη οργή σου υψωθητή ενέκα της λύσης των εχθρών μου και εγερθήτη διέμει στην κρίση την όποιαν προσέταξας. So shall the congregation of the people compass thee about, for their sakes therefore return thou on high. Και οι σύναξεις των λαών θέλεις εκύκλωση και σε επιστρέψουν, να καθεσεις υπεράνωθεν αυτής εις υψός. The Lord shall judge the people, judge me, O Lord, according to my righteousness, and according to mine integrity that is in me.
Ο Κύριος θέλει κρίνει τους λαούς. Κρίνον με, Κύριε, κατά την δικαιοσύνη μου, και κατά την ακεραιότητα μου, την ενεμή. O let the wickedness of the wicked come to an end, but establish the just, for the righteous God trieth the hearts and reins. Ας τελειώσει πλέον η κακιά των ασεβών και στερεώσεων των δικαιών. Συ ο Θεός ο δίκαιος, ο εξεταζών καρδιάς και νεφρός. My defense is of God, which saved the upright in heart. Η έσπις μου είναι εν το Θεό, ως τη σώζει τους ευθύς την καρδιάν. God judgeth the righteous, and God is angry with the wicked every day. Ο Θεός είναι κριτής δικαίος και Θεός οργιζομένος καεκαστήν ημέραν. If he turn not, he will whet his sword, he hath bent his bow, and made it ready. Εάν ο ασεβής δεν επιστραφεί, θέλει ακονίσει την ρομφέαν αυτού ενετείνε το τόξον αυτού και ήτιμασεν αυτό. He hath also prepared for him the instruments of death, he ordaineth his arrows against the persecutors. Και δι' αυτόν ήτιμασεν όργανα θανάτου προσυρμώσει τα βέλη αυτού εναντίον των διώκτων. Behold, he travaileth with iniquity, and hath conceived mischief, and brought forth falsehood. Είδου, ο ασεβής κυλοπονεί ενόμιγιαν συνελάβεται πονήριαν και έγινησε ψευδός. He made a pit, and digged it, and is fallen into the ditch which he made. Έσκαψε λακών και βαθύνεν αυτόν πλην αυτός θέλει πεσίρ των βοθρών, τον οποίον έκαμεν. His mischief shall return upon his own head, and his violent dealing shall come down upon his own patty. Η πονηρία αυτού θέλει επιστρέψει κατά της κεφάλης αυτού, και η καταδυναστία αυτού θέλει καταβεί επί την κορύφην αυτού. I will praise the Lord according to his righteousness, and will sing praise to the name of the Lord Most High. Εγώ θέλω επένει τον Κυρίον κατά την δικαιοσύνην αυτού, και θέλω ψαλμοδί στο όνομα Κυρίου του υψίστου. Chapter 8. Verse 1. O Lord our Lord, how excellent is thy name in all the earth, who hast set thy glory above the heavens. Chapter 8. Εις των πρώτων μουσικών, επιγήτχυθ, ψαλμός του Δαβίδ, Κύριε ο Κύριος ημών, πόσον είναι θαυμαστόν το όνομα σου εν πάση τη γιος της έθεσας την δόξα σου υπεράνω των ουράνων. Out of the mouth of babes and sucklings hast thou ordained strength because of thine enemies, that thou mightest still the enemy and the avenger. Εξ στόματος νηπιών και θυλάζοντων ετοιμάσας εν εσύν ενέκα των εχθρών σου, βγει να καταργήσεις των εχθρών και των εκδίκητην. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars, which thou hast ordained. Όταν θεωρώ τους ουράνους σου, το έργον των δακτύλων σου, την σελήνην και τους αστέρας, τα οποία σε θεμέλιωσας. What is man, that thou art mindful of him, and the son of man, that thou visitest him? Τι είναι ο άνθρωπος, ώστε να ενθυμίσει αυτόν, ή ο Υιός του άνθρωπου, ώστε να επισκεπτήσει αυτόν. For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor. Συ δε έκαμες αυτόν λίγον τι κατωτερών των αγγελών, και με δόξαν και τίμην ο στεφανώσας αυτόν. Thou madest him to have dominion over the works of thy hands, thou hast put all things under his feet. Κατεστήσας αυτόν Κύριον επί τα έργα των χειρών σου πάντα υπετάξας υποκάτω των πόδων αυτού. All sheep and oxen, yea, and the beasts of the field. Πάντα τα προβάτα και τους βόας, ετίδα για τα ζώα του αγρού. The fowl of the air, and the fish of the sea, and whatsoever passeth through the paths of the seas. Τα πετίνα του ουρανού, και τους ηχτιάς της θαλάσσης, πάντα τα διαπορευόμενα τα οδούς των θάλασσων. O Lord our Lord, how excellent is thy name in all the earth. Κύριε ο Κύριος ημών, πόσον είναι θαυμαστόν το όνομα σου εν πάση τη γη. Chapter 9. Verse 1. I will praise thee, O Lord, with my whole heart, I will show forth all thy marvelous works. Chapter 9. Εις των πρώτων μουσικών, επί μου θλάβεν,
Ψαλμός του Δαβίδ. Θέλω σε δοξολογήσει, Κύριε, εν όλη καρδία μου θέλω διήθη πάντα τα θαυμάσια σου. I will be glad and rejoice in thee, I will sing praise to thy name, O thou most high. Θέλω εφράνθη και χαρίενση θέλω ψαλμοδισή στο όνομα σου, ύψιστε. When mine enemies are turned back, they shall fall and perish at thy presence. Όταν στραφώς είναι οι εχθροί μου εις τα οπίσω, πέσωση και αφάνιστος απέμπροσθεν σου. For thou hast maintained my right and my cause, thou sattest in the throne judging right. Διότι σε έκαμες την κρίση μου και την δική μου εκάθεσας επί θρόνου κρίνων εν δικαιοσύνη. Thou hast rebuked the heathen, thou hast destroyed the wicked, thou hast put out their name forever and ever. Επετίμησας τα έθνη εξολοθρεύσας τον ασέβη το όνομα αυτόν εξυλίψας εις τον αιώνα του αιώνος. O thou enemy, destructions are come to a perpetual end, and thou hast destroyed cities, their memorial is perished with them. Έχθρε, αλφα γιώτα ερήμωσης εξελίπων διαπαντός και κατηδαφίσας πόλης το μνημοσύνον αυτόν εχάθη μετά αυτόν. But the Lord shall endure forever, he hath prepared his throne for judgment. Άλλο Κύριος διαμένει εις τον αιώνα ετοιμασέ τον θρόνον αυτού διακρίσιν. And he shall judge the world in righteousness, he shall minister judgment to the people in uprightness. Και αυτός θέλει κρίνει την οικούμενην εν δικαιοσύνη θέλει κρίνει τους λαούς εν ευθύτητη. The Lord also will be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. Και ο Κύριος θελείστε καταφύγιον εις τον πενητά, καταφύγιον εν καιρό θλίψεως. And they that know thy name will put their trust in thee, for thou, Lord, hast not forsaken them that seek thee. Και θελούσιν ελπίς επίσης οι γνωρίζοντες το όνομα σου διότι δεν εγκατέλειπες τους εξητούντας σε, Κύριε. Sing praises to the Lord, which dwelleth in Zion, declare among the people his doings. Ψαλμοδείτε εις τον Κυρίον, τον κατοικούντα εν Σιών αναγγείλατε μεταξύ των λάντα κατόρθωματα αυτού. When he maketh inquisition for blood, he remembereth them, he forgetteth not the cry of the humble. Διότι όταν κάμνη εξητήσιν αιματών, ενθυμείται αυτούς δεν λησμόνει την κραυγήν των ταλαιπωρμένων. Have mercy upon me, O Lord, consider my trouble which I suffer of them that hate me, thou that liftest me up from the gates of death. Ελέησον με, Κύριε είδα την θλίψην μου την εκ των εχθρών μου, σιω υψώνουν με εκ των πύλων του θάνατου. That I may show forth all thy praise in the gates of the daughter of Zion, I will rejoice in thy salvation. Βγει να διηγηθώ πως αστάς ενεσείς σου εν τες πύλες της θυγατρώσεων εγώ θέλω αγαλιάστε δια την σωτηριάν σου. The heathen are sunk down in the pit that they made, in the net which they hid is their own foot taken. Τα έθνη κατεβυθιστήσαν εις των λακών, των οποίων εκάμον εν τι παγίδι, την οποίαν εκρύψαν, επιάστη οπούς αυτόν. The Lord is known by the judgment which he executeth, the wicked is snared in the work of his own hands. Higgaion. Salah. Ο Κύριος γνωρίζεται δια την κρίσιν, την οποίαν κάμνει ο ασέβης παγίδευεται εν το έργο των χείρων αυτού, Ιων, διάψαλμα. The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Οι ασέβεις θελούσιν επιστραφή στον αρδίν πάντα τα έθνη τα λησμονούντα των Θεών. For the needy shall not always be forgotten, the expectation of the poor shall not perish forever. Διότι δεν θέλει λησμονηθεί διαπαντός ο πτωχός η προσδοκιά των πενήτων δεν θέλει απολέστη διαπαντός. Arise, O Lord, let not man prevail, let the heathen be judged in thy sight. Αναστηθεί, Κύριε ας μη υπερισχέ άνθρωπος ας κριθώσει τα έθνη ενώπιον σου. Put them in fear, O Lord, that the nations may know themselves to be but men. Salah. Καταστήσον, Κύριε, νομοθετήν επ' αυτού σας γνωρίσωσι τα έθνη, ότι είναι άνθρωποι. Διάψαλμα. Chapter 10. Verse 1. Why standest thou afar off, O Lord?
Why hidest thou thyself in times of trouble? Chapter 10. Γιατί, Κύριε, ίστασε μακρόθεν, κρύπτας εν καιρό θλίψεως. The wicked in his pride doth persecute the poor, let them be taken in the devices that they have imagined. Εν τι υπερηφάνεια του ασέβους κατακαίται ο πτωχός ασπιαστός εν τες πανούριες, τας όποιες διαλογίζονται. For the wicked boasteth of his heart's desire, and blesseth the covetous, whom the Lord abhorreth. Διότι ο ασέβης καυχάται εις τας επιθυμίες της ψύχης αυτού, και ο πλεονεκτής μακάριζε αυτόν καταφρονεί των Κυρίων. The wicked, through the pride of his countenance, will not seek after God. God is not in all his thoughts. Ο ασέβης δια την αλαζονία του πρόσωπου αυτού δεν θέλει εξητήσει των Κύριων, πάντας οι διαλογισμοί αυτού είναι ότι δεν υπάρχει Θεός. His ways are always grievous, thy judgments are far above out of his sight, as for all his enemies, he puffeth at them. Αλφα ιώτα οδη αυτού μολύνονται εν πάντη καιρό, αλφα ιώτα κρίσεις σου είναι πολύ υψηλά από πρόσωπο αυτού φύσα εναντίον πάντων των εχθρών αυτού. He hath said in his heart, I shall not be moved, for I shall never be in adversity. Είπεν εν τη καρδιά αυτού, δεν θέλω σαλευθεί από γενεάς εις γενεάν, διότι δεν θέλω πεσίεις δυστυχίαν. His mouth is full of cursing and deceit and fraud, under his tongue is mischief and vanity. Το στόμα αυτού γεμεί κατάρας και απατής, και δόλου υπό την γλώσσαν αυτού είναι κακιά και ανομία. He sitteth in the lurking places of the villages, in the secret places doth he murder the innocent, his eyes are privily set against the poor. Κάθηται έναν έδρα των προαυλίων, εν αποκρύφης, διέ αναφώνευση των αθώων, η οφθαλμή αυτού παραμονεύουση των πένητα. He lieth in wait secretly as a lion in his den, he lieth in wait to catch the poor, he doth catch the poor, when he draweth him into his net. Ενεδρεύει εν αποκρυφό, ως λέον εν το σπήλαιο αυτού ενεδρεύει δια να έρπασει των πτωχών, αρπάζει των πτωχών, όταν σύρει αυτόν εν τι παγίδια αυτού. He croucheth, and humbleth himself, that the poor may fall by his strong ones. Κύπτει, χαμηλώνει, διέ αναπασοσύνη πτωχή εις τους ονείχας αυτού. He hath said in his heart, God hath forgotten, he hideth his face, he will never see it. Είπεν εν τη καρδιά αυτού, ελισμόνησεν ο Θεός εκρύψει το πρόσωπον αυτού, δεν θέλει δίποτε. Arise, O Lord, O God, lift up thine hand, forget not the humble. Αναστηθή, Κύριε, θήτα εψιλον, ύψωσον την χείρα σου μιλισμόνησης τους τεθλιμμένους. Wherefore doth the wicked contemn God? He hath said in his heart, thou wilt not require it. Διάτι παρόξυνεν ο ασέβης των Θεών, είπεν εν τη καρδιά αυτού, δεν θέλεις εξέταση. Thou hast seen it, for thou beholdest mischief and spite, to requite it with thy hand, the poor committeth himself unto thee, thou art the helper of the fatherless. Είδες διότι εσύ παρατηρείς την αδικιάν και την ύβριν, διέ να ανταποδώσεις με την χείρα σου εις σε αφιερώνεται ο πτωχός εις των ορφανών σύρησε ο βοηθός. Break thou the arm of the wicked and the evil man, seek out his wickedness till thou find none. Συντρίψον των βραχιώνα του ασέβους και πονηρού εξερεύνησον την ασέβειαν αυτού, έως σου μη ευρύς αυτήν πλέον. The Lord is king forever and ever, the heathen are perished out of his land. Ο Κύριος είναι βασίλευσης των αιώνα του αιώνος, τα έθνη θελούσιν εξαλειφθεί εκ της γης αυτού. Lord, thou hast heard the desire of the humble, thou wilt prepare their heart, thou wilt cause thine ear to hear. Κύριε, εισηκούσας την επιθυμίαν των πενητών, θέλεις στηρίξει την καρδίαν αυτών, θέλεις καμί προσεκτικόν το ότιον σου. To judge the fatherless and the oppressed, that the man of the earth may no more oppress. Διέ να κρίνεις των ορφανών και των καταπεινωμένων, ώστε ο άνθρωπος ο γήνος να μη καταδυναστεύει πλέον. Chapter 11. Verse 1. In the Lord put I my trust, how say ye to my soul,
Flee as a bird to your mountain. Chapter 11. Εις των πρώτων μουσικών. Ψαλμός του Δαβίδ. Επί των Κυρίων πεποιθά πως λέγεται εις την ψυχή μου. Φεύγε εις το όρος σας, ως πτηνών. For, lo, the wicked bend their bow, they make ready their arrow upon the string, that they may privily shoot at the upright in heart. Διότι, είδου, οι ασεβείς ενετείναν το ξονύκτημα σαν τα βέλη αυτών επί την χορδήν, δια να το ξευσός είναι εν σκοτή τους ευθύς την καρδιάν. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Εάν τα θεμέλια καταστράφωσιν, ο δικαίος τι δύναται να κάμει. The Lord is in his holy temple, the Lord's throne is in heaven, his eyes behold, his eyelids try, the children of men. Ο Κύριος είναι εν το ναό το Αγίου αυτού, ο Κύριος εν το ουρανό έχει τον θρόνον αυτού, οι οφθαλμοί αυτού βλέπουσι, τα βλεφάρα αυτού εξετασούσι, τους ιούς των άνθρωπων. The Lord treateth the righteous, but the wicked and him that loveth violence his soul hateth. Ο Κύριος εξέταζει τον δικαιόν τον δε ασέβη και τον αγαπώντα την αδικάν μισή ψυχή αυτού. Upon the wicked he shall rain snares, fire and brimstone, and in horrible tempest, this shall be the portion of their cup. Θέλει βρέξει επί τους ασέβης παγίδας πύρ και διον και άνεμος ζαλήν ημέρης του ποτηρίου αυτών. For the righteous Lord loveth righteousness, his countenance doth behold the upright. Διότι δικαιοσόν ο Κύριος, αγαπά δικαιοσύνην το πρόσωπον αυτού βλέπει ευθύτητα. Chapter 12. Verse 1. Help, Lord, for the godly man ceaseth, for the faithful fail from among the children of men. Chapter 12. Εις των πρώτων μουσικών, επισεμηνήθ. Ψαλμός του Δαβίδ, σώσον, Κύριε, διότι εξελείπεν ως Υιός, διότι εχάθησαν οι φιλαληθείς μεταξύ των ιών των άνθρωπων. They speak vanity everyone with his neighbor, with flattering lips and with a double heart do they speak. Εκάστος λέλημαται ότι τα προς των πλήσιων αυτού με χείλη δόλια λαλούσιν από διπλής καρδιάς. The Lord shall cut off all flattering lips, and the tongue that speaketh proud things. Ας εξολοθρεύσει ο Κύριος πάντα τα χείλη τα δόλια, την γλώσσαν την μεγαλορίμωνα. Who have said, with our tongue will we prevail, our lips are our own, who is Lord over us. Διότι πον, θελόμενη περισχύσει δια της γλώσσης ημών τα χείλη ημών είναι η μετέρα της θελής το Κύριος εφήμας. For the oppression of the poor, for the sighing of the needy, now will I your eyes, saith the Lord, I will set him in safety from him that puffeth at him. Δια την ταλαιπώριαν των πτωχών, δια των στεναγμών των πενητών, τώρα θέλω εγερθεί, λέγει ο Κύριος θέλω θέσει εν ασφάλεια εκείνων, κατά του οποίου φύσαω ασεβείς. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Τα λόγια του Κυρίου είναι λόγια καθαρά αργυρίων δεδοκιμασμένων εν πύλην οχών ευτηριό και καθαρισμένων επταπλάσιος. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Συ, Κύριε, θέλεις φύλαξη αυτούς, θέλεις διατηρήσει αυτούς από τις γενναίες ταυτίσεις στον αιώνα. The wicked walk on every side, when the vilest men are exalted. Οι ασεβείς περίπατους σε κύκλο, όταν οι αχρήοι ψωθώσει μεταξύ των ιών των άνθρωπων. Chapter 13. Verse 1. How long wilt thou forget me, O Lord? Forever? How long wilt thou hide thy face from me? Chapter 13. Εις των πρώτων μουσικών. Ψαλμός του Δαβίδ. Έως πότε, Κύριε, θέλεις με λησμονή διαπαντός, έως πότε θέλεις κρυπτεί το πρόσωπον σου απ' μου. How long shall I take counsel in my soul, having sorrow in my heart daily? How long shall mine enemy be exalted over me? Έως πότε θέλω έχει βούλας εν τη ψυχή μου, ο δίνας καημέραν εν τη καρδιά μου, έως πότε θέλει υψώνεσθει ο εχθρός μου επέμε. Consider and hear me, O Lord my God, lighten mine eyes,
lest I sleep the sleep of death. Επιβλέψον εις άκουσον μου, Κύριε ο Θεός μου φωτίσον τους οφθαλμούς μου, μη ποτέ ύπνωσε των ύπνων του θανάτου. Lest mine enemies say, I have prevailed against him, and those that trouble me rejoice when I am moved. Μη ποτέ είπε ο εχθρός μου, υπερισχύσα κατά αυτού, και οι θλιβόντες με αγαλιαστούσιν, εάν σαλευθώ. But I have trusted in thy mercy, my heart shall rejoice in thy salvation. Αλλά εγώ ελπίσα επί το έλεος σου, η καρδία μου θέλει αγάλεσθε εις την σωτηρία σου. I will sing unto the Lord, because he hath dealt bountifully with me. Θέλω ψαλί εις τον Κύριον, διότι με αντιμήψε. Chapter 14. Verse 1. The fool hath said in his heart, There is no God. They are corrupt, they have done abominable works, there is none that doeth good. Τσάπτερ 14. Εις των πρώτων μουσικών, ψαλμός του Δαβίδ, είπεν ο αφρονεντή καρδιά αυτού, δεν υπάρχει Θεός. Διεφθαρίσαν έγιναν βδαλιρείς τέργα, δεν υπάρχει πρατών αγαθών. The Lord looked down from heaven upon the children of men, to see if there were any that did understand, and seek God. Ο Κύριος διεκύψεν εξ ουρανού επί τους ιούς των ανθρώπων διαναηδιανίνετες έχων συνεσύν, έξι των πομθών. They are all gone aside, they are all together become filthy, there is none that doeth good, no, not one. Πάντες εξεκλίναν, όμου εξηχριώθησαν, δεν υπάρχει πρατών αγαθών, δεν υπάρχει ουδεής. Have all the workers of iniquity no knowledge? Who eat up my people as they eat bread, and call not upon the Lord. Δεν έχουσι γνωσήν πάντες οι εργαζόμενοι την ανομίαν, οι κατατρώγοντες των λαών μου ως βροσιν αρτού, των Κυρίων δεν επεκαλέσθησαν. There were they in great fear, for God is in the generation of the righteous. Εκεί εφοβήθησαν φοβών, διότι ο Θεός είναι εν τη γένεια των δικαίων. Ye have shamed the counsel of the poor, because the Lord is his refuge. Κατησχυνάτε την βουλήν του πτωχού, διότι ο Κύριος είναι η καταφύγια αυτού. Oh, that the salvation of Israel were come out of Zion. When the Lord bringeth back the captivity of his people, Jacob shall rejoice, and Israel shall be glad. Της θέλει δώσει εξιόν την σωτηριάν του Ισραήλ, όταν ο Κύριος επιστρέψει των λαών αυτού από της εχμαλωσίας. Θέλει αγάλεσθε ο Ιακώβ, θέλει εφραίνεσθε ο Ισραήλ. Chapter 15. Verse 1. Lord, who shall abide in thy tabernacle? Who shall dwell in thy holy hill? Chapter 15. Ψαλμός του Δαβίδ. Κύριε, τις θέλει κατοικήσει εν τη σκήνη σου, τις θέλει κατοικήσει εν το ρητό Άγιο σου. He that walketh uprightly, and worketh righteousness, and speaketh the truth in his heart. Ο περίπατον ένα κεραιοτήτη και εργαζόμενος δικαιοσύνην, και λαλών αλήθειαν εν τη καρδιά αυτού. He that backbiteth not with his tongue, nor doeth evil to his neighbor, nor taketh not the reproach against his neighbor. Ο μη καταλάλλον δια της γλώσσης αυτού, μη δε πρατών κακών εις των φίλων αυτού, μη δε δεχόμενος ονειδισμόν κατά του πλησίον αυτού. In whose eyes a vile person is contemned, but he honoureth them that fear the Lord. He that sweareth to his own hurt, and changeth not. Εις τους οφθαλμούς αυτού καταφρονείται ο αχριος τίμα, δε τους φοβούμενους των Κυριών ομονεί εις των πλησίον αυτού και δεν αθετεί. He that putteth not out his money to usury, nor taketh reward against the innocent. He that doeth these things shall never be moved. Δεν δίδει το αργυριόν αυτού επιτοκό, ουδε λαμβάνει δώρα κατά του αθώου. Ο πράτων ταύτα δεν θέλεις αλευθεί στον αιώνα. Chapter 16. Verse 1. Preserve me, O God, for in thee do I put my trust. Chapter 16. Μικτάμ του Δαβίδ, φύλαξον με, θήτα εψιλον, διότι επίσε ήλπισα. O my soul, thou hast said unto the Lord, Thou art my Lord, my goodness extendeth not to thee. Συ ψυχή μου, είπας προς τον Κύριον,
Συ είσαι ο Κύριος μου, η αγαθότης μου δεν εκτείνεται είσαι. But to the saints that are in the earth, and to the excellent, in whom is all my delight. Αλλοίς τους Αγιούς τους όντας εν τη γρική εις τους εξαιρέτους, εις τους οποίους είναι όλη μου η ευχαριστήσεις. Their sorrows shall be multiplied that hasten after another God, their drink offerings of blood will I not offer, nor take up their names into my lips. Η πονή των τρέχοντων κατόπιν άλλων θεών θελούσι πολλαπλασιαστεί, εγώ δεν θέλω προσφερείτας εξ αίματος πόντας αυτών, ουδέ θέλω λαβεί στα χείλη μου τα ονόματα αυτών. The Lord is the portion of mine inheritance and of my cup, thou maintainest my lot. Ο Κύριος είναι η μερίς της κληρονομιάς μου και του ποτηριού μου η διαφύλατης των κλήρων μου. The lines are fallen unto me in pleasant places, yea, I have a goodly heritage. Αλφα ιώτα μερίδες μου έπεσον εις τόπους τερπνούς ελαβών ωραιότατην κληρονομιάν. I will bless the Lord, who hath given me counsel, my reins also instruct me in the night seasons. Θέλω ευλογή των Κύριων των ουδέτησαντα με εκτικέν καιρον εκτός με διδασκουσιν είναι νεφρή μου. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I shall not be moved. Ενωπιον μου ηχών των Κυρίων διαπάντως διότι είναι εκ δεξιών μου, διέ να μη σαλευθώ. Therefore my heart is glad, and my glory rejoiceth, my flesh also shall rest in hope. Δια τούτο εφρανθεί η καρδία μου και γάλιασεν η γλώσσα μου ετίδε και η σάρξη μου θέλει αναπαυθεί επέλπιδη. For thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Διότι δεν θέλεις εγκαταλείψει την ψυχή μου εν το αδύ, ουδε θέλεις αφήσει των όσιων σου να είδη διαφθοράν. Thou wilt show me the path of life, in thy presence is fullness of joy, at thy right hand there are pleasures forevermore. Εφανερώσασίσα με την οδόν της ζωής χόρτασμος εφρόσινης είναι το πρόσωπον σου τερπνότητες είναι διαπάντως εν τη δεξιά σου. Chapter 17. Verse 1. Hear the right, O Lord, attend unto my cry, give ear unto my prayer, that goeth not out of feigned lips. Chapter 17. Προσευχή του Δαβίδ, ακούσον, Κύριε, το δικαίον προσεξον εις την δεησήν μου ακροασθητή την προσευχήν μου, την γινωμένη νουχή με χιλιδολιά. Let my sentence come forth from thy presence, let thine eyes behold the things that are equal. Ας εξελθεί η κρίση μου παρά του προσώπου σου η οφθάλμη σου ως είδωση την ευθύτητα. Thou hast proved mine heart, thou hast visited me in the night, thou hast tried me, and shalt find nothing. I am purposed that my mouth shall not transgress. Ηρεύνησα στην καρδία μου επεσκεφθείς αυτήν εν καιρόν εκτός εδοκιμάσας με και δεν ήρες ουδεν ενεμίος στοχασμός μου δεν είναι διαφορός των λόγων μου. Concerning the works of men, by the word of thy lips I have kept me from the paths of the destroyer. Ως προς τα έργα των ανθρώπων, εγώ δια των λόγων των χιλίων σου εφυλάχθην από των οδών των παράνομων. Hold up my goings in thy paths, that my footsteps slip not. Στηρίξουν τα διαβήματα μου εν τες όδης σου, διέ να μη σαλευθώς είναι οι πόδες μου. I have called upon thee, for thou wilt hear me, O God, incline thine ear unto me, and hear my speech. Εγώ σε επεκαλεσθήν, θήτα εψιλον, διότι θέλεις μου εισάκουση, κλείνονισε με το ότιον σου, άκουσον τους λόγους μου. Show thy marvelous loving kindness, O thou that savest by thy right hand them which put their trust in thee from those that rise up against them. Θαυμαστός τέλεη σου, σοι σώζον τους ελπίζοντας επίσε εκ των επανισταμένων κατά της δεξιάς σου. Keep me as the apple of the eye, hide me under the shadow of thy wings. Φύλαξον με ως κορίνο οφθάλμου κρύψον με υπό την σκιάν των πτερυγών σου. From the wicked that oppress me, from my deadly enemies, who compass me about. Απεμπροσθέμ των ασεβών των ταλαιπωρούντων με οι εχθροί της ψυχής μου με They are enclosed in their own fat, with their mouth they speak proudly.
Υπερεπαχύναν το στόμα αυτών λαλεί περήφανα. They have now compassed us in our steps, they have set their eyes bowing down to the earth. Τώρα περιεκύκλωσαν τα διαβήματα ημών, προσήλωσαν τους οφθαλμούς αυτών δια να κρυμνησώσιν ημάς κατά γης. Like as a lion that is greedy of his prey, and as it were a young lion lurking in secret places. Ως λέον επιθυμών να κατασπαραξεί και ως σκύμνος, κάθημένος εν αποκρύφης. Arise, O Lord, disappoint him, cast him down, deliver my soul from the wicked, which is thy sword. Αναστηθεί, Κύριε προφθασον αυτόν, υποσκελίσον αυτόν ελευθερώσον την ψυχή μου από του ασεβούς, ως τη συνήρων φαία σου. From men which are thy hand, O Lord, from men of the world, which have their portion in this life, and whose belly thou fillest with thy hid treasure, they are full of children, and leave the rest of their substance to their babes. Από άνθρωπον, Κύριε, της χειρός σου από άνθρωπον του κόσμου, ητίνες λαμβάνουσι την μερίδα αυτών εν ταυτή τη ζωή, και των οποίων την κοιλιάν γεμίζεις από τον θησαύρον σου εχόρτασαν τους ιούς, και αφήνουσι τα υπόλοιπα αυτών εις τους εγγόνους αυτών. As for me, I will behold thy face in righteousness, I shall be satisfied, when I awake, with thy likeness. Εγώ δεν δικαιοσύνη θέλω ήδη το πρόσωπον σου θέλω χόρταστη από της θεωρίας σου, όταν εξεγερθώ. Chapter 18. Verse 1. I will love thee, O Lord, my strength. Chapter 18. Εις των πρώτων μουσικών, ψαλμός του Δαβίδ δούλου του Κυρίου, ως της ελάλησε προς τον Κύριον τους λόγους της οδής ταυτής, καήν ημέραν ελευθέρωσεν αυτόν ο Κύριος εκ της χειρός παντών των εχθρών αυτού και εκ της χειρός του Σαούλ και είπε, θέλω σε αγάπα, Κύριε, οι ίσχες μου. The Lord is my rock, and my fortress, and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler, and the horn of my salvation, and my high tower. Ο Κύριος είναι πέτρα μου και φρούριον μου και ελευθερώτης μου, Θεός μου, βράχος μου επ' αυτόν θέλω ελπίζει η ασπής μου και το κέρας της σωτηρίας μου υψηλός πύργος μου. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised, so shall I be saved from mine enemies. Θέλω επικαλέστη τον αξίμνητον Κυρίων, και εκ των εχθρών μου θέλω σωθεί. The sorrows of death compassed me, and the floods of ungodly men made me afraid. Πόνοι θανατού με περιεκύκλωσαν, και χυμάρια νόμιας με κατετρόμαξαν. The sorrows of hell compassed me about, the snares of death prevented me. Πόνοι του άδου με περιεκύκλωσαν, παγίδες θανατού με έφθασαν. In my distress I called upon the Lord, and cried unto my God. He heard my voice out of his temple, and my cry came before him, even into his ears. Εν τη στενοχωρία μου επεκάλεστην τον Κυριόν, και προς τον Θεόν μου εβόησα, ήκουσεν εκ του ναού αυτού της φωνής μου, και η κραυγή μου ήλθεν ενώπιον αυτού εις τα οτά αυτού. Then the earth shook and trembled, the foundations also of the hills moved and were shaken, because he was wroth. Τότε εσαλευθήκε δρόμος έγινεν υγρή, και τα θεμέλια των ωραίων εταραχθήσαν και εσαλεύθησαν, διότι οργίσθη. There went up a smoke out of his nostrils, and fire out of his mouth devoured, coals were kindled by it. Κάπνος ανεβαίνεν εκ των μικτήρων αυτού, και πυρ κατατρώγων εκ του στόματος αυτού ανθράκες ανηφθήσαν απ' αυτού. He bowed the heavens also, and came down, and darkness was under his feet. Και έκλεινε τους ουρανούς και κατέβη, και γνωφός υπό τους πόδας αυτού. And he rode upon a cherub, and did fly, yea, he did fly upon the wings of the wind. Και επέβη επί χερουβίμ και πεταστεί και επέταξεν επί πτερυγών ανεμών. He made darkness his secret place, his pavilion round about him were dark waters and thick clouds of the skies. Έθεσε το σκότος από κρυφών τοπών αυτού η σκηνή αυτού, πέριξ αυτού εις ανιδάτα σκοτεινά, νέφη πυκνά των αέρων. At the brightness that was before him his thick clouds passed,
hailstones and coals of fire. Εκ της λάμψεως της έμπροσθεν αυτού δηλθόνταν αίφια αυτού, χάλαζα και ανθράκες πυρός. The Lord also thundered in the heavens, and the highest gave his voice, hailstones and coals of fire. Και ευρόντισεν εν ουράνης ο Κύριος, και ο ύψιστος εδώ και την φωνήν αυτού χάλαζα και ανθράκες πυρός. Yea, he sent out his arrows, and scattered them, and he shot out lightnings, and discomfited them. Και απεστείλε τα βέλη αυτού και σκόρπισεν αυτούς και αστράπασε πληθύνε και συνετάραξεν αυτούς. Then the channels of waters were seen, and the foundations of the world were discovered at thy rebuke, O Lord, at the blast of the breath of thy nostrils. Και εφάνισαν τα βαθύ των υδατών και ανεκαλυφθήσαν τα θεμέλια της οικουμένης, από της επιτίμησεως σου, Κύριε, από του φυσήματος της πνοής των νυκτήρων σου. He sent from above, he took me, he drew me out of many waters. Εξαπέστειλεν εξ ύψους έλαβε με ήλκησε με εξίδα των πολλών. He delivered me from my strong enemy, and from them which hated me, for they were too strong for me. Ηλευθέρωσε με εκ του δυνατού εχθρού μου, και εκ των μισούντων με, διότι ήσαν δυνατότεροι μου. They prevented me in the day of my calamity, but the Lord was my stay. Προεφθάσαν με εν τη ημέρα της θλίψεως μου άλλου Κύριος εσταθεί το αντιστήριγμα μου. He brought me forth also into a large place, he delivered me, because he delighted in me. Και εξήγαγε με εις ευρυχώριαν ηλευθέρωσε με διότι ειδοκισένησε με. The Lord rewarded me according to my righteousness, according to the cleanness of my hands hath he recompensed me. Αντιμήψε με ο Κύριος κατά την δικαιοσύνη μου κατά την καθαρότητα των χείρων μου ανταπεδοκένησε με. For I have kept the ways of the Lord, and have not wickedly departed from my God. Διότι εφύλαξα τας οδούς του Κυρίου, και δεν εισέβησα εκκλίνας από του Θεού μου. For all his judgments were before me, and I did not put away his statutes from me. Διότι πασέ αλφα ιώτα κρίσεις αυτού εισεν εμπρόσθεν μου, και τα διαταγμάτα αυτού δεν απεμακρύνα απ' μου. I was also upright before him, and I kept myself from mine iniquity. Και εσταθήνα με έμπτος προς αυτόν, και εφυλάχθην από τις ανομιές μου. Therefore hath the Lord recompensed me according to my righteousness, according to the cleanness of my hands in his eyesight. Και ανταπεδοκένησε με ο Κύριος κατά την δικαιοσύνη μου, κατά την καθαρότητα των χειρών μου εμπρόσθεν των οφθαλμών αυτού. With the merciful thou wilt show thyself merciful, with an upright man thou wilt show thyself upright. Μετά ως δημοσίος θέλεσίστε μετά ένδρος τελείου τελείως θέλεσίστε. With the pure thou wilt show thyself pure, and with the froward thou wilt show thyself froward. Μετά καθαρού, καθαρός θέλεσίστε και μετά διεστραμμένου διεστραμμένος θέλεις φέρθει. For thou wilt save the afflicted people, but wilt bring down high looks. Διότι εσύ θέλεις σώσει λαόν τεθλιμμένων οφθαλμούς δε υπερηφανών θέλεις ταπεινώσει. For thou wilt light my candle, the Lord my God will enlighten my darkness. Διότι εσύ θέλεις φωτίσει των λιχνών μου, Κύριος ο Θεός μου θέλει φωτίσει το σκότος μου. For by thee I have run through a troop, and by my God have I leaped over a wall. Διότι διά σου θέλω διασπάσει στρατεύμα, και δια του Θεού μου θέλω υπερπηδήσει τείχος. As for God, his way is perfect, the word of the Lord is tried, he is a buckler to all those that trust in him. Του Θεού, η οδός αυτού είναι αμόμος ο λόγος του Κυρίου είναι δεδοκιμασμένος είναι ασπής παντών των ελπίζοντων επ' αυτόν. For who is God save the Lord? Or who is a rock save our God? Διότι της Θεός πλην του Κυρίου, και της φρούριον πλην του Θεού ημών. It is God that girdeth me with strength, and maketh my way perfect. Ο Θεός είναι ο περιζώνιον με δύναμιν, και καθιστον αμόμον την οδόν μου. He maketh my feet like hinds' feet, and setteth me upon my high places. Κάμνει τους πόδας μου ως των ελαφών και με στενή επί τους υψηλούς τόπους μου.
He teacheth my hands to war, so that a bow of steel is broken by mine arms. Διδάσκει τας χείρας μου εις πολεμών, και έκαμε το εξον χαλκούν τους βραχιώνας μου. Thou hast also given me the shield of thy salvation, and thy right hand hath holden me up, and thy gentleness hath made me great. Και εδοκασίσαμε την ασπίδα της σωτηρίας σου και η δεξιά σου με υπεστήριξε και η αγαθότη σου με εμεγαλύνεν. Thou hast enlarged my steps under me, that my feet did not slip. Επλάτυνας τα βήματα μου υποκάτω μου, και οι ποδές μου δεν εκλονίσθησαν. I have pursued mine enemies, and overtaken them, neither did I turn again till they were consumed. Κατεδιώξα τους εχθρούς μου και έφθασα αυτούς και δεν επέστρεψα έως σου συνετέλεσα αυτούς. I have wounded them that they were not able to rise, they are fallen under my feet. Συνετρίψα αυτούς και δεν ειδημήθησαν ανέγερθος είναι πέσον υπό τους πόδας μου. For thou hast girded me with strength unto the battle, thou hast subdued under me those that rose up against me. Και περιέζωσας με δύναμην εις πόλεμον συνεκάμψας υποκάτω μου τους επανισταμένους επέμε. Thou hast also given me the necks of mine enemies, that I might destroy them that hate me. Και έκαμες τους εχθρούς μου να τρέψουν συνεισέ με τενότα, και εξολοθρεύσα τους μισούντας με. They cried, but there was none to save them, even unto the Lord, but he answered them not. Εβόησαν, και ουδείς όσοζον προς τον Κυρίον, και δεν εισήκουσεν αυτόν. Then did I beat them small as the dust before the wind, I did cast them out as the dirt in the streets. Και καταλέπτηνα αυτούς ως κόνην κατά πρόσωπον ανεμό επετείναξα αυτούς ως το εμπύλον των οδών. Thou hast delivered me from the strivings of the people, and thou hast made me the head of the heathen, a people whom I have not known shall serve me. Ηλευθερώσας με εκ των αντιλογιών του λαού κατέστησας με κεφάλιν ηθινών λαός, τον οποίον δεν εγνώρισα, έδουλευσεν εις εμέ. As soon as they hear of me, they shall obey me, the strangers shall submit themselves unto me. Μόλις ήκουσαν, και υπηκούσαν εις εμέ ξένοι υπεταχθήσαν εις εμέ. The strangers shall fade away, and be afraid out of their close places. Ξένοι παραηληθήσαν και κατετρώμαξαν εκ των αποκρυφών τόπων αυτών. The Lord liveth, and blessed be my rock, and let the God of my salvation be exalted. Ζει Κύριος, και ευλογημένον το φρούριον μου και ας υψωθεί ο Θεός της σωτηρίας μου. It is God that avengeth me, and subdueth the people under me. Ο Θεός ο εκδίκων με και υποτάσσον λαούς υποκάτω μου. He delivereth me from mine enemies, yea, thou liftest me up above those that rise up against me, thou hast delivered me from the violent man. Ώστις με ελευθερώνει εκ των εχθρών μου. Ναι, με υψώνεις υπεράνω των επανισταμένων επέ με ελευθερώσας με από άνδρος αδικού. Therefore will I give thanks unto thee, O Lord, among the heathen, and sing praises unto thy name. Δια το το θέλος ύμνη, Κύριε, μεταξύ των εθνών, και εις το όνομα σου θέλω ψαλή. Great deliverance giveth he to his king, and sheweth mercy to his anointed, to David, and to his seed forevermore. Αυτός μεγαλύνει τα σωτηρίας του βασιλέως αυτού, και καμνή ελέος εις των κεχρεσμένων αυτού, εις τον Δαβίδ και εις το σπέρμα αυτού έως αιωνός. Chapter 19. Verse 1. The heavens declare the glory of God, and the firmament shade his handiwork. Chapter 19. Εις των πρώτων μουσικών, ψαλμός του Δαβίδ, οι ουρανοί διηγούνται την δόξαν του Θεού, και το στερέωμα αναγγέλει το έργον των χειρών αυτού. Day unto day uttereth speech, and night unto night shadeth knowledge. Η ημέρα προς την ημέραν λαλεί λόγων, και η νύξ προς την νύκτα αναγγέλει γνώσιν. There is no speech nor language, where their voice is not heard. Δεν είναι λάλια ουδέ λόγος, τον οποίον η φωνή δεν ακούεται. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of the world. In them hath he set a tabernacle for the sun.
Ίσπασαν την γην εξήλθαν ο φθόγκος αυτών και έως των πέρατων της οικούμενη συλλογή αυτών. Εν αυτής έθεσε σκηνήν δια των ήλιων. Which is as a bridegroom coming out of his chamber, and rejoiceth as a strong man to run a race. Και ούτως εξέρχεται ως νυμφίος εκ του θάλαμου αυτού αγαλατέως ο άνδριος εις το να τρέξει το σταδίον. His going forth is from the end of the heaven, and his circuit unto the ends of it, and there is nothing hid from the heat thereof. Απ' ακρού του ουρανού είναι η έξοδος αυτού και το κατάντημα αυτού έως ακρού αυτού και δεν κρύπτεται ουδέν από της θερμότητος αυτού. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ο νόμος του Κυρίου είναι αμωμός. Επιστρέφων ψυχήν η μαρτυριά του Κυρίου πιστή, σοφιζούσα των απλών. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Τα διατάγματα του Κυρίου ευθέα, εφραίνοντα καρδιάν η εντόλη